ο ύποπτος χαρτοφύλακας, το οποίο βασίζεται σε μια παλιά αγγλική κομμωδία που αρχικά διασκεύασε η σκηνογράφος μας Νάση Δρακάκη Κοζακλή και στη συνέχεια επεξεργάστηκε ελεύθερα και προσέθεσε και ρόλους η σκηνοθέτητά μας, η κυρία Έλτα Φλέγκα, που προσφέρει φιλοκερδός επί 8 συνεχή χρόνια τη σκηνοθετική της διδασκαλία στην ομάδα μας και την ευχαριστούμε πάρα πολύ γι' αυτό. Το έργο αυτό είχαμε ξεκινήσει να το δουλεύουμε το 2019, αλλά μας πρόλαβε ο κορονοϊός και έτσι το σταματήσαμε. Μετά ασχοληθήκαμε με μια αρχαία τραγωδία, την Ηλέκτρα του Σοφοκλή στο Διόνυσο. Συνεχίσαμε με μια κλασική κομμωδία του Μολιέρου, το Φυλάκιο, και επανήλθαμε στην γραμμή που ακολουθεί η θεατρική μας ομάδα, που είναι η καθαρή κομμωδία, γιατί πιστεύουμε ότι το έχουμε ανάγκη όλοι μας, επειδή οι συνθήκες που βιώνουν όλοι είναι πιεστικές και δύσκολες. Έχετε το πρόγραμμα να δείτε τους συντελεστές της παράστασης. Και θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους σας για την παρουσία απόψε εδώ, που είναι η τελευταία μας παράσταση, με ως ήδη 7 και είναι η 8η, και ειδικότερα να ευχαριστήσουμε τον κύριο Κώστα Μακρυγιάννη, δημοτικό σύμβουλο του Λίγου μας, την κυρία Διαμάτη Γεωργία, η οποία είναι πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου τώρα, την κυρία Αντιλιανοπούλου Μαρία, που είναι η πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, τον κύριο Τόπι Ηρακλή, που είναι τοπικό συμβουλίο, την πρόεδρο του Καφή Άνοιξης, κυρία Καρά, τον Δέλτα Σίγμα του Καφή Δροσιάς, Κικίλη Κολοπούλου, και τον Δέλτα Σίγμα του Καφή Σταμάτας, Μούρτου Σοφία. Επίσης είναι μαζί μας και η πρόεδρος της ΔΥΜ των Νέας Δημοκρατίας, η κυρία Λία Λαμπού. Και επίσης είναι και μέλη θεατρικών ομάδων και ευχαριστούμε που είναι μαζί μας απόψε, τον κύριο Βόλη. Και έχουμε την βοηθό σκηνοθέτη της ομάδας Βαρνάβα, τη Δανάη Δημητρέη. Επίσης, το άφησα για το τέλος γιατί έχει ιδιαίτερη αξία, είναι ο κύριος Όμνιος Ευστραδιάτης. Εμμανουηλίδης. Σε αυτό το όνομα. Εγώ το είπα σωστά, λάθος το γράψα. Ο οποίος είναι ο πρόεδρος της ΠΕΓΑΠ. Η ΠΕΓΑΠ είναι γνωστή για τη δράση της στο ίδρυμα αυτό, που όλοι οφείλουμε να το στηρίζουμε. Και θεωρούμε έτσι μεγάλη μας τιμή που είστε μαζί μας απόψε. Λοιπόν, θα παρακαλούσα να κλείσετε τα κινητά σας. Είναι απαραίτητο αυτό. Λοιπόν, να κλείσουμε και το παράθυρο για να προσκάσουμε. Υπάρχει ακολουθήσιο. Έχουμε βάλει κλιματισμό, αλλά ήθελα να ανοίξει λίγο τα παράθυρα. Εντάξει. Λοιπόν, σας εύχομαι καλή θέαση. Δεν είναι δυνατόν πια. Λυπάμαι, κοίτα τι ώρα πήγε. Και ακόμα δεν έχει γυρίσει από τη δουλειά του. Βέβαια, δεν είναι η πρώτη φορά που έχει. Το έχει το ελάττωμα ο άνθρωπος. Αχ, Πίτερ, γιατί καθυστερείς κάθε φορά. Δεν το κάνει επίτηδες. Φυρί το πάει να παρεξηγηθούν οι άνθρωποι. Δεν είναι αυτό το θέμα. Ο Πολ και η Τζούλια είναι κολλητοί μας, αλλά είναι ζήτημα τάξης. Τι ζήτημα τάξης, παιδί μου. Είναι θέμα αρχής. Η συγχωρεμένη μητέρα σου έτσι σε μεγάλωσε. Και εγώ αυτές τις αρχές ακολούθησα.
Αλλά άντα σου αυτά όλα τα αγνοεί. Ακόμα και στο γάμο μας εσύ πήγες πρώτη, το ξέχασες. Καλός, αλλά ασυνεπής. Αν αργήσεις κι άλλο θα σε πατήσω κάτω. Αν βοηθάω κι εγώ εύκολο το έχω. Μάλιστα, θέλω 2 εισιτήρια για απόψε. Για όπου να είναι. Ναι. Για πού? Καλά ακούσατε. Για όπου να είναι. Δηλαδή, για όπου δεν χρειάζεται βίζα. Ωραία. Τι έχεις πάθει? Κανένα ελαφρύ εγκεφαλικό, μήπως? Ώρα. Πόση ώρα θέλουμε μέχρι το αεροδρόμιο μεταξύ? Πείτε, έχεις πιει. Το μυρίζω. Τα γάνια του έχουν ανάψει και να πίνει κιόλας. Σε λίγο θα ξεχνάει και που μένει. Λοιπόν, τώρα είναι 6 παρά... γύρω σε 9.30 παρακαλώ. Ευχαριστώ. Κλείσε το τηλέφωνο. Όχι, κρατήσου την ψυχραιμία. Θα έτσι να κάνεις, κόρη μου. Αχ, θα σε φάει αυτός. Ετοίμασε βαλίτσα. Τα διαβατήρια εκεί στο σετάρι μας, στο κομμωτίνο. Πίτερ Μάρλο, έχω κι εγώ νεύρα. Μια μικρή βαλίτσουλα, Μου να σε χώσω σε αυτήν και να μην βγαίνεις με τίποτα. Θα φάω τα κλάματα. Φυσικά πρώτη θέση. Ναι. Μια αναξιά σε ορχατικά σου. Πώς το λένε, ξυριστικά για μένα, οδοντόκρεμα, οδοντόπουλτσα και όλα τα άλλα θα τα αγοράσουμε εκεί. Πού? Βαρκελόνη, θαυμάσια. Κύριος και κυρία Μάρλο. Φυσικά, μετρητά στο αεροδρόμιο, ναι. Όχι, μόνο αλέ. Δεν θα επιστρέψουμε. Ναι, εννοείται ότι θα είμαστε στην ώρα μας για τις διαδικασίες. Καλά τώρα. Παράθυρο, διάδρομος, σιγά, αρκεί που θα πετάμε. Σίγουρα έπαθε κεφαλικό. Πού πήγε φωνής πάλι? Μάλιστα. Ταξί. 2 θέσεις για αεροδρόμιο παρακαλώ. Είναι επίγον. Σε 1/4. Πολύ ωραία. Κύριος Μάρλο, λεωφόρος Wilson 42. Ένα γωνιακό με ένα ωραίο κήπο. Απέναντι από το κολυμπητήριο. Ευχαριστώ. Τα περιμένουμε. Πείτε, έχεις πιει. Το ξέρω. Δεν θα σε μαλώσω γιατί δεν το κάνεις συχνά. Θα πρέπει όμως να ξέρεις ότι αυτό το πράγμα... Τι είναι αυτά, Πίτερ? 1.102.000 λίρες Αγγλίας. Χρήστεψε τράπεζα. Ναι, αλλά τι είναι αυτό? Λεφτά, μετρητά χρήματα, cash. 1.102.000 λίρες Αγγλίας σε χαρτονομίσματα των 100. Ναι, αλλά πες μου, τι είναι αυτά? Μια ολόκληρη περιουσία, διάολε, αυτό είναι. Και εγώ που τον θεωρούσα άχρηστο. Τα διαβατήρια. Πού είναι τα διαβατήρια? Τα διαβατήρια είναι εδώ, στο κομμωδίνο. Και πώς βρέθηκαν αυτά στο χαρτοφύλακά σου? Παιδάκι μου, κατέβηκα από το μετρό στο σταθμό μας όπως κάθε μέρα. Και ερχόμουν σπίτι. Πήρες από εδώ τα διαβατήρια? Πιο βαθιά ψάξε. Συνέχισε. Στο δρόμο έκανε ψύχρα. Σταμάτησα λοιπόν και άνοιξα το χαρτοφύλακα για να πάρω κασκόλ και γάντια για να φορέσω. Αλλά δεν ήταν ο δικός μου χαρτοφύλακας. Ήταν αυτός εδώ. Ανάτα, το βρήκα. Δεν ήταν ο δικός σου? Όχι, παιδί μου. Φαίνεται πως εκεί στο μετρό ένας βλαμμένος, μα εντελώς βλαμμένος, πήρε κατά λάθος το δικό μου χαρτοφύλακα που ήταν ίδιος και στη θέση του άφησε αυτόν εδώ. Και γιατί δεν του το έδωσες πίσω αμέσως? Άκου λόγια. Να δώσει πίσω τόσο χρήμα. Δεν είμαστε καλά. Πρώτη φορά το μίλησε η τύχη. Θα την κλωτσίσει. Έκανες λάθος. Έπρεπε να τα επιστρέψεις. Μα σε ποιον? Σαν πως κατάλαβα τι έγινε. Ποιος ήτανε, πότε, γιατί. Έμεινα σαν κεραυνόπληκτος όταν τα είδα.
πώς θα αισθανόσουν εσύ αν έβλεπες μέσα στην τσάντα σου 1.102.000 λίρες Αγγλίας, Και πώς ξέρεις πόσα είναι? Τα μέτρησα. Είναι στον δρόμο. Όχι, παιδί μου. Μπήκα στο πρώτο μπαρ που συνάντησα στον δρόμο. Τη Βιολετή Γλαδιόλα. Σε αυτό το μπαρ σε βγάζουν ομοφυλόφιλοι. Ναι, μωρέ, αυτό σε πειράξει εσένα. Αυτό βρήκα, σε αυτό μπήκα. Έκανες πολύ καλά. Παρήκλα ένα διπλό ουίσκι και το ήπια μόνο ήρθε για να συνέλθω. Βέβαια, σου ήρθε απότομα. Μετά κλείστηκε στην τουαλέτα. Κάθισα στη λεκάνη και τα μέτρησα ένα-ένα. Δεν το πιστεύω μόνος. Όχι καλή. Πήρε και μερικές συνδετημόνες να μετρήσουν παρέα. Αχ, συνέχισε, παιδί. Ύστερα βγήκα και παρήγγειλα άλλο ένα διπλό ουίσκι. Το ήπια και αυτό και ξανακλείστηκα στην τουαλέτα. Και τα ξαναμέτρησα πάλι ένα-ένα. Δεν το πιστεύω. Και ύστερα. Ούτε εγώ μπορούσα να το πιστέψω. Το πίστεψα μόνο μετά από άλλα 2 διπλά ουίσκι και άλλα 2 μετρήματα. Συνολικά 4 φορές κλείστηκα στην τουαλέτα και ήπια ουίσκι για να τα μετρήσω. Και ύστερα. Χαίστηκα στα λεφτά. Σοφό μου παιδί, πόσο περήφανη είμαι για σένα. Αχ, Πίτερ. Να βρε και πού θα βρούμε άλλη τέτοια ευκαιρία στη ζωή μας, Άντε τη βαλίτσα γρήγορα. Δεν μπορούμε να μεταναστεύσουμε. Μπορείτε και παραπολείτε. Μα τι τρελάθηκες, τι σαχλαμάρες είναι αυτές που λες. Όλοι μεταναστεύουν σήμερα στην Ευρώπη. Κάτσε να πάρω μερικά χρήματα για μπουρμπουάρ. Πρώτη θέση ταξιδεύουμε διάολα. Εγώ δεν καταλήγω οικογένεια και αδέρφια. Δεν μου λες, τι σαχλαμάρες είναι αυτές, Εσύ δεν έχεις οικογένεια, δεν έχεις αδέρφια. Στη ζωή έχεις μόνο εμένα και τη Μάρτζορη που σε μεγάλωσε. Μα είναι κλοπή αυτό, σε παρακαλώ. Χρήματα χρησιμοποιημένα, φθαρμένα, πιασμένα πρόχειρα με ένα λαστιχάκι. Είμαι σίγουρος ότι μια παράνομη συναλλαγή κρύβεται πίσω από αυτό το χαρτοφύλακα. Να είσαι σίγουρη πως για αυτά τα λεφτά δεν έχει πληρωθεί ούτε φόρος ούτε ΦΠΑ. Είναι χρήματα που δεν φαίνονται πουθενά. Πώς μου λες λοιπόν ότι έκλεψα κάτι που δεν υπάρχει. Άντε τη βαλίτσα γρήγορα. Άσε, πάω εγώ να τους μαζέψω μερικά πράγματα. Εσύ καμάρι μου μην την ακούς, πάρτε να φύγετε έστω και σηκωθείτε. Όχι, εγώ δεν φεύγω από το σπίτι μου. Τι λες καλέ, σιγά την έπαυλη. Και δεν έχεις καταλάβει ακριβώς τι γίνεται. Αφού εγώ έχω το χαρτοφύλακα του πλαμένου, σημαίνει ότι αυτός έχει το δικό μου, που έχει μέσα την ατζέντα μου. Δηλαδή, ξέρει ποιος είμαι. Κινδυνεύω. Αλλά όταν θα αρχίσει να με ψάχνει να με βρει, τότε εμείς θα είμαστε χιλιάδες μίλια μακριά ως κύριος και κυρία Μπέπαπλο. Θα μας κυνηγήσει. Δεν θα ξέρει Θα πάει στην αστυνομία, στην Ιντερπόλ. πουθενά δεν θα πάει. Γιατί δεν μπορεί να μιλήσει για αυτά τα λεφτά. Είναι πονηρά, μαφιόσικα, ένοχα λεφτά. Αθώος εγώ. Άντε τη βαλίτσα, Μάρτζορη, γρήγορα! Ποτέ μου δεν σε έχω ξαναδεί έτσι. Δεν μου δεν έχω αισθανθεί έτσι που να με πάρει. Εγώ δεν πάω στη Βακελόνη. Τρελάθηκες. Εσύ τη λάτρεψες όταν πήγαμε σαν τουρίστες. Σαν τουρίστες, όχι σαν πρόσφυγες. Λοιπόν, άκου τι θα γίνει. Στη Βακελόνη θα μείνουμε μόνο για απόψε. Αύριο πρωί θα πετάξουμε. Θα πάμε για όπου θέλεις εσύ. Πού θέλεις να πάμε? Δεν θέλω. Λοιπόν, Ταϊτή, Μπαχάμες. Μπαλί, ναι. Θα σου αγοράσω το μπαλί. Έλα, ηρέμησε, ο Πολ και η Τζούλια θα είναι. Διώχ' τους. Εγώ πάω να δω μέσα τη βάζεις Μάρτζορη, στη βαλίτσα. Εσύ διώχ' τους. Πώς θα τους διώξω, αφού εμείς τους έχουμε καλέσει για δείπνο. Πες τους να πάνε φάνε κάπου έξω. Λάουρις, κερνάω εγώ. Έλα. Τι λες, παιδί μου, αφού είναι τα γενέθλιά σου, εσένα έρχονται να δουν. Σε παρακαλώ, Πίτερ. Συγγνώμη, καθυστέρησα. Και ήθελα κάποιους άλλους. Detective Ben Fox, κυρία μου. Από το παράρτημα ασφαλείας της περιοχής σας. Από το παράρτημα ασφαλείας. Ακριβώς. Μήπως θα μπορούσα να πω 2 λόγια με τον άντρα του σπιτιού. Τον άντρα. Το σύζυγό σας εννοώ, είναι άντρας, δεν είναι? Ή μήπως είναι από τους άλλους που λέει ο λόγος? Ο σύζυγός μου ονομάζεται Πίτερ Μάρλο. Μάρλο είναι το όνομά μας. Έχει πάει για λίγο μέσα, μήπως θα μπορούσα εγώ να... Δεν νομίζω πως θα τα καταφέρει. Ώστε είναι άντρας ο άντρας. Φιστικάκια. Όχι, ευχαριστώ, κάτι άλλο έχω υπόψη μου. Πίτερ! Το φώναξα. Το άκουσα. Πρέπει να ανοίξω, Παρακαλώ, μην ενοχλείς
περιμένουμε φίλους για το δείπνο γενεθλίων του συζύγου μου Πίτερ Μάρλο, που λέγαμε. Είναι οι φίλοι μας, Πολ και Τζούλια Κλάρενς. Δεν θα ανοίξει. Δεν άνοιξα. Α, δεν άνοιξα. Τώρα αμέσως. Έλα, το ταξί που καλέσατε. Δεν καταλαβαίνω. Είπανε σε 1/4, ήρθε σε 10 λεπτά. Ταξί. Τσιμικάς, οδηγός ταξί. Χάρηκα. Και εγώ, κύριε. Λοιπόν, για αεροδρόμιο ήρθαμε. Πού είναι οι βαλίτσες? Βαλίτσες. Η αδερφή μου που μένει μαζί μας, δηλαδή έμενε, μας φεύγει απόψε. Γι' αυτό και το αεροδρόμιο. Συγγνώμη, δεν φεύγει ο κύριος Μάρλο. Εδώ η εντολή λέει κύριος Μάρλο. Όχι καλέ. Ο κύριος Μάρλο δεν φεύγει. Γιατί να φύγει? Απλώς έκλεισε το ραντεβού. Εσείς? Όχι. Η αδερφή μου φεύγει. Πετώντας. Όπα, και προς το που κατευθύνεται πετώντας? Ποιος? Η αδερφή σας, πού πηγαίνει πετώντας? Αυστραλία. Α, μάλιστα. Λοιπόν, εγώ θα είμαι έξω και θα περιμένω. Μόλις ετοιμαστεί το ζευγάρι, με φωνάζει. Το ζευγάρι. Συγγνώμη, εδώ η εντολή λέει άτομα 2. Οπότε για ζευγάρι πρόκειται. Είναι η αδερφή μου με το σύζυγό της. Εσείς? Όχι. Είναι Αυστραλός. Πέρσι είναι το όνομά του. Και μας την πήρε στην Αυστραλία. Την αδερφή μου. Την Αδελαΐδα. Είστε σαφείς, μην αγχώνεστε. Φύγει τώρα εσύ και θα τους πω ότι τους περιμένει στη γωνία. Στη γωνία. Χάρηκα πολύ. Γεια σας. Εμείς θα δεις. Έχετε αναστάτωση απόψε. Θα συμφωνούσα μαζί σας. Εντάξει, τους έλειωσες. Έχουμε έναν επισκέπτη. Α, από το ταξί, έλα, πιάσε. Για την ακρίβεια από την αστυνομία. Detective Ben Fox, κύριε μου. Από το παράρτημα ασφαλείας της περιοχής σας. Θα σας μαλώσω. Τόσα χρόνια σε αυτό το σπίτι δεν είπατε μία φορά να φύγετε, να δείτε. Ζούμε, πεθάναμε. Δεν κάνει έτσι ο κόσμος. Λέγαμε κι εμείς, δεν έχουν τίποτα εναντίον μας στην αστυνομία. Τέτοια περιφρόνηση. Ευτυχώς σας βλέπουμε. Ποιο είναι το πρόβλημα? Παραπονιούνται οι γείτονες για κάτι? Αν δεν είχε αντίρρηση, κυρία Μάρλο, μήπως θα μπορούσαμε να πούμε δυο λόγια οι δυο μας. Ιδιαίτερο. Βεβαίως, βεβαίως. Αγάπη μου, μας αφήνεις λίγο μόνους, Δεν έχω αντίρρηση να περιμένω να φύγει πρώτα η κουνιάδα σας. Ή ποια? Αναφέρεται στην Αδελαΐδα. Από ό,τι κατάλαβα φεύγουνε. Α, και πολλοί μείνανε. Τα λέει φεύγουνε. Σε πόσους αναφέρεται? Στην Αδελαΐδα και τον πέρσι τον άντρα της από το Σίδνεϊ. Αδελαΐδα. Πέρσι, όχι φέτος. Σίδνεϊ. Καλά πάω. Καλοσύνη σου που έφερε στη βαλίτσα τους. Α, αλίμονο. Έτοιμο του σπιτιού. Μπήκε στο σπίτι μας με βαλίτσα, θα σου τη μεταφέρω εγώ. Και μια που τώρα πιάσανε γραμμή με Σίδνεϊ ο Πέρσι και η Αδελαΐδα, δεν πάμε εμείς μες στην κουζίνα να πούμε τα δικά μας detective. Τι λέτε, μάλιστα, περάστε εδώ. Ηρέμησε, το ταξί θα είναι. Το ταξί έχει ήδη έρθει. Τώρα θα είναι ο Πολ και η Τζούλια. Διώχτους. Δεν θα τα καταφέρω μόνη εγώ. Εσύ, έλα βρε κουτό. Της αρέσει να την κανακαίω. Ίσως θα ήταν καλύτερα, αγαπητέ, να ανοίγατε εσείς. Εγώ μπορώ να περιμένω. Α, πολύ ωραία ιδέα, detective. Περάστε εσείς στην κουζίνα και σε ένα λεπτάκι θα είμαι κοντά σας. Ελάτε. Θα πάει στην αστυνομία, είπες, ο βλαμμένος που έχασε το χαρτοφύλακα. Ηρέμησε. Κανείς δεν μπορεί να αποδείξει ότι αυτά τα λεφτά δεν είναι δικά. Ναι, τόσα πολλά. 1.102.000 λίρες Αγγλίας. Έσπασε το κουμπαρά. Ένα ποτό. Εσύ δεν πίνεις καθόλου. Αρχίζω να πίνω από τώρα. Έτσι μου έρχεται να πω όλη την αλήθεια να τελειώνω. Όπως την είπες προηγούμενα στον detective, να φωνάξεις για μάρτυρα την Αδελαΐδα, το Πέρσι και το πρόπερσι, πώς σου ήρθανε στο μυαλό μου αυτά τα ηλίθια ονόματα και αυτά τα ανύπαρκτα πρόσωπα.
Πέταξα όποια πόλη της Αυστραλίας μου ήρθε πρώτη στον Uber. Ας έχασα πόσο καλή είσαι στη γεωγραφία. Ένα, άστο τώρα αυτό. Θέλω, άσε. Είναι μια υπέροχη ζωή ανοίγεται μπροστά μας. Άσε, θα ανοίξω εγώ. Λοιπόν, γενέθλια του χρόνου, το φαΐ κάηκε. Το ρολόι γράφει. Το ταξίπατρο ρίχνει αναμονή. Δεν το ξεχνάμε, έτσι. Α, εσύ είσαι ο ταξιτζής. Κύριος Μαρλού, Ναι. Τζιμικάς. Ωραία, να σου πω. Κέιτ, πήγαινε μαζί του. Εσύ πάρε τη βαλίτσα. Όχι, τι θα γίνει με τον αστυνομικό. Σου είπα θα τον τακτοποιήσω εγώ. Εσύ κάνε αυτό που σου λέω. Όχι, όχι. Κάνε αυτό που σου λέω. Πήγαινε μαζί του. Μα αφού δεν φεύγει αυτή, η αδερφή της φεύγει. Ναι, πάει να τη κουνήσει το μανίλι. Εσύ πάρε τη βαλίτσα. Άσε τη βαλίτσα. Πάρε τη βαλίτσα. Άσε τη βαλίτσα. Πάρε τη βαλίτσα. Αποφασίστε, πιάστηκα, θα πάω το λουμπάκο. Δεν μου λες πόση ώρα θα κάνουμε για να πάμε στο αεροδρόμιο. Έτσι όπως πάτε, 3 εβδομάδες και βάλε. Κέιτ, πήγαινε μαζί και περίμενε στο ταξί. Εγώ δεν πάω πουθενά. Στο ξανά. Δεν είναι καταλήγει η οικογένεια και αδέρφια. Σύνελθε, μωρέ, σύνελθε. Δεν έχεις οικογένεια. Δεν έχεις αδέρφια. Ανύπαρκτα πρόσωπα είναι στο δεντέκι και μας έχεις κάνει έτσι. Δεν αντέχω άλλο. Το έχω ρίξει κιόλας στο ποτό. Εξαρτημένο άτομο θα γίνω. Αστόχαστη γυναίκα. Ο δαμένος που έχασε το χαρτοφύλακα. Δευτέρα πρωί θα πάει στο γραφείο. Δεν θα με βρει εκεί. Θα έρθει εδώ. Θα βρει εσένα. Θα σε κόψει κομματάκια και θα σε θάψει σε φρέσκο τσιμέντο. Και όλα αυτά εξαιτία σου. Είσαι τρελή! Αν δεν ενοχλώ, τελειώσατε με τις δουλειές σας. Καλά. Είσαι τρελή. Θα φορέσεις αυτά τα παπούτσια με αυτό το πράσινο φόρεμα. Α, εδώ είστε detective, δεν σας άκουσα. Λοιπόν, θα τα πούμε και μαζί. Βεβαίως, παρακαλώ. Περάστε, πελάτε. Τελικά έφυγε η κουνιάδα σας και ο σύζυγός της. Ο Πέρση και η Αμαριλής. Αδελαής. Αθεναής. Αμαριλής. Αδελαής. Αδελαής. Αμαριλής την Αδελαής. Αχα, και δεν σας το είπα. Ελάτε, πάμε μέσα. Πείτε. Πάλι δεν μ' αφήσω να βγάλω πέρα μόνη. Συγγνώμη για την καθυστέρηση, γλυκιά μου. Αυτός ο ηλίθιος ο άντρας μου τσακώνεται στη γωνία με έναν ταξιτζή που του τρακάραμε λίγο το αυτοκίνητο. Τζούλια μου, ο Πίτερ τρελάθηκε. Έχει κλειστεί στη κουζίνα με έναν αστυνομικό και εσείς τα κάνατε με το ταξί. Έχω χάσει επεισόδια. Έκλεψε. Ποιος? Ο Πίτερ, παιδί μου, έκλεψε. Ο Πίτερ έκλεψε. Καλό. 1.102.000 λίρες Αγγλίας. Αχ, και τα φαντάζεσαι όλα αυτά. Καλή αλήθεια λέω. Έχει βγάλει εισιτήρια για τη Βαρκελόνη και αν δεν μου αρέσει εκεί, λέει θα μου αγοράσει και τον Παλί. Σίγουρα τα φαντάζεσαι. Περίμενα να δεις. Α, το σιγανό ποταμάκι. Ποτέ μου δεν θα το πίστευα. Τι θα κάνω τώρα, Τζούλια, τι. Εγώ θα διάλεγα το Παλί. Να πας, ρε! Εσύ να πας! Μου λέει! Αυτό το σώμα θέλει να καλέσει την αστυνομία. Γεια σου, Κέι. Γεια. Περιμένει λέει την αδερφή σου να την πάει στο αεροδρόμιο. Άκου το τρέλες. Μπορεί να πάρω ένα ποτό, Χρειάζομαι κι εγώ ένα ποτοπό. Κέι. Η Κέι, μα δεν πίνει ποτέ. Αρχίζει από σήμερα. Βάλε βότκα. Δεν ήξερα ότι είσαι αδερφή. Ούτε εγώ. Δεν έχω δηλαδή. Εμάς περιμένει να μας πάρει ο ταξιτζής στο αεροδρόμιο. Πού? Στο αεροδρόμιο. Να υποθέσω μετά το φαγητό, Πήγαινε καλέ μου να ζητήσεις αμέσως συγγνώμη από τον ταξιτζή. Δεν είσαι καλά. Μη με φώδει. Το ζώο. Κάνε αυτό που σου λέω, μη θυμώσαι και ξέρεις. Δεν χρειαζόμαστε κι άλλη αστυνομία εδώ απόψε. Μα δεν είδες που... Τι? Κι άλλη αστυνομία. Γιατί, τι έγινε. Υπάρχει ήδη αστυνομικός στην κουζίνα που ανακρίνει τον Πίτερ για ληστεία. Έπρεπε να δω ειδήσεις πριν έρθω. Τον καημένο τι έκανε. Έφυγε από το σούπερ μάρκετ χωρίς να χτυπήσει στο ταμείο τα πορτοκάλια. Το αντίθετο, χτύπησε 1.102.000. Πορτοκάλια. Να κοίτα εδώ. Είναι Αγγλίας εννοείται. Και έχει χάσει εντελώς τα μυαλά του. Δεν μου κάνει καθόλου εντύπωση. Επιστρέφω. Πετάω και έρχομαι. Τι σου είπε. Τι έγινε. Και τα λεφτά ήτανε. Δεν μου λες, ήταν ανάγκη να τους το πεις τώρα. Ήλπιζα να σου βάλει νεροπόν. Έλα, άσε το ποτό τώρα, δεν αντέχεις. Άστο τώρα. Πες μου τι έγινε με τον detective. Έλα, μην μας κρατάς η αγωνία, σε συλλάβανε. Μη λες κουτά
Άμα έρθει η Τζούλια, ο Τεντέφτη δεν έχει ιδέα για τα χρήματα. Μαύρα μεσάνυχτα. Τι ήθελε τότε? Να του δώσω λογαριασμό. Για ποιο πράγμα? Για τη συμπεριφορά μου πριν από λίγη ώρα στο μπαρ. Ήταν εκτός υπηρεσίας και έπινε ένα ποτό εκεί στο μπαρ για να δει τι γίνεται μέσα στη βιολετή γλαδιόλα. Εκεί συχνάζουν ομοφυλόφιλοι. Ναι, μωρέ, αυτός επήρεξε σένα. Να με κόψω από παρέα για να μην σε εκθέτω. Λοιπόν, ο Τεντέφτη μου απαγγέλει κατηγορίες για την αποπλάνηση 4 μετρών. Αποπλάνηση. Θα πάω στην κουζίνα να τον εσκίσω, θα πάω. Σύμφωνα με την περιγραφή του λέει, μπήκα μέσα στο μπαρ σε πλήρη ψυχολογική και σεξουαλική περιέγερση και κατά τη διάρκεια της επόμενης ώρας, λέει, παρατήρησε πως, κατέγραψε μάλλον, πως μπήκα και βγήκα 4 φορές από τις απικές τουαλέτες και επιστρέφοντας κάθε φορά είχα μια διωγγούμενη λαγνία στο βλέμμα, κοιτώντας δεξιά και αριστερά όλο πάθος. Νύφοντας τα χείλια μου ολονόημα, ενώ τα χέρια μου τρεμόπαιζαν και η καρδιά μου χτυπούσε δυνατά. Το ίδιο θα πάθαινε κι αυτός αν μετρούσε τόσα λεφτά σε αντρικές τουαλέτες. Δεν είμαι τρελός να του πω την αλήθεια. Καλά, και εσύ τι του είπες? Τα παραδέχτηκα όλα. Τι? Ναι. Ομολόγησα την ενοχή μου. Μάλιστα, στις περιγραφές που του έκανα, μία στάση δεν την ήξερε καθόλου. Από μένα την έμαθε. Έχω έναν συνάδελφο στη δουλειά που μου λέει τον πόνο του. Λοιπόν, τώρα το σημαντικότερο είναι να φύγω προς το αεροδρόμιο. Στη φυλακή θα πας. Για σοδομισμό. Μην είσαι τόσο σίγουρη. Με 20.000 λίρες θα τα ξεχάσει όλα. Θα δωροδοκίσεις αστυνομικό. Μου ζήτησε 10.000 λίρες. Του είπα 20.000, 30.000 λίρες. Τα βρήκαμε στις 20.000. Μα καλά, υπάρχουν τέτοιοι άνθρωποι. Πίτερ. Έλα, Κέιτ, σε παρακαλώ. Μην ανακατεύεσαι. Αυτές είναι αντρικές δουλειές. Ορίστε μας τώρα. Κούκου. Εδώ είμαι και σου έρχομαι. Πρέπει να παραδεχτώ ότι έχει αλλάξει. Όχι. Δεν είναι ο δικός μου Πίτερ αυτός. Όχι. Χρειάζομαι και άλλο ποτό. Πάλι και σε εμάς. Δεν έχει ούτε 20 λεπτά στο σπίτι και έχει ήδη ομολογήσει αποπλάνηση 4 ανδρών. Έχει δωροδοκίσει αστυνομικό στην κουζίνα και θα μου αγοράσει και τον παλί. Και αυτόν τον άντρα τον έχεις παντρευτεί εσύ. Τυχερή γυναίκα. Αν είναι αυτός ο ηλίθιος ταξιτζής. Έλα, πολύ ρέμισε επιτέλους. Το θυμώσαι και ξέρεις. Άνοιξε. Καλά, συγγνώμη. Το ξέρεις, φίλε, ότι το ταξί μου δεν κουνιέται τώρα. Και εσύ το ξέρεις ότι είσαι ένα γελίο ανθρωπάκι. Ένα γαϊδούρι. Τι τρόπος είναι αυτός. Θα θυμώσω και ξέρεις. Έχει χάρη που σέβομαι τις κυρίες. Αλλιώς θα σου έλεγα εγώ τώρα. Τι εννοεί όταν λέει δεν κουνιέται το ταξί του. Αυτός ο κατανόμαστος μου τράκαρε τον προφυλακτήρα. Και ο προφυλακτήρας σφήνωσε στην πίσω ρόδα και τώρα το ταξί μου δεν κουνιέται. Είναι πεθαμένο. Δεν θα το πιστέψετε. Κάθεται και τα μετράει, Εσύ, Λοιπόν, έτοιμος να μας πετάξεις στο αεροδρόμιο. Μα καλά, δεν θα μας κάνετε το τραπέζι. Όχι, θα θυμώσω και ξέρεις. Το ταξί μου, κύριε, είναι πεθαμένο. Θα βάλουμε όλοι ένα χεράκι να ισιώσουμε τον προφυλακτήρα και αυτό είναι όλο. Εγώ, άμα δεν φάω, μη με υπολογίζετε. Παιδιά μας έρθει εσύ επιτέλους. Ο Πίτερ και η Κέιτ πρέπει να πάνε στο αεροδρόμιο τώρα. Και εσένα δεν σου πέφτει κανένας λόγος. Πήγαινε να φτιάξει τον προφυλακτήρα τώρα αμέσως. Θα θυμώσω και ξέρεις. Σε ευχαριστώ πολύ, Βιαζόμαστε. φίλε. Αυτός κάλεσε την αστυνομία. Κι άλλη αστυνομία. Θα τα φάω όλα σε δωροδοκίες. Και χάρη που βούησε το τηλέφωνο και βαρέθηκα. Αλλιώς θα σου έλεγα εγώ. Εντάξει, λοιπόν, πάμε να φτιάξουμε τον προφυλακτήρα σου. Γαϊδούρι. Πάμε. Γαϊδούρι. Έλα. Είσαι ανώτερος άνθρωπος, Πολ. Έλα, βρε αγάπη μου, έλα. Μια υπέροχη ζωή ανοίγεται μπροστά μας. Το σκέφτεσαι, Τώρα εγώ γιατί δεν καταλαβαίνω τι σκέφτομαι. Θα τα σκεφτείς όλα με την ησυχία σου, καθώς θα πετάμε για Βαρκελόνη. Να σου πω, μην χάσεις από τα μάτια σου αυτό, Πού πας εσύ? Λίγο πάνω εδώ, τελείωσε το μέτρημα άλλος για να το διώξω. Τι ωραία που περνούσαμε όταν ήμασταν φτωχοί. Τώρα να δεις πώς θα περνάς. Το χρήμα, κορίτσι μου, καραμελώνει τη ζωή. Ξύπνα. Έλα, επιστρέφω σε λίγο.
Χαίρετε. Χαίρετε. Ευχαριστούμε. Με τρομάξατε. Με συγχωρείτε. Είστε η κυρία Μάρλου. Μάλιστα. Εσείς είστε πλασιέ. Όχι καλή μου κυρία. Τότε τι μπορώ να κάνω για εσάς. Detective Alex Anderson. Και ο βοηθός μου, Jeff Thomas. Είστε αστυνομικοί. Μάλιστα. Από το παράρτημα ασφαλείας Waterloo. Δηλαδή δεν είστε από τη γειτονιά μας. Όχι, όχι, από Waterloo. Θα ήταν προτιμότερο να κάθεσαι. Να μην σας έρθει ξαφνικό. Εγώ θα προτιμούσα να καθίσω όρθια. Ήρθατε για τον άντρα μου. Όχι καλή μου κυρία. Δυστυχώς. Για εσάς ήθελα, παρακαλώ, καθίστε, επιμένω. Καλά, αφού επιμένετε. Φοβάμαι ότι έχουμε δυσάρεστα νέα για σας. Αλήθεια. Θα αναρωτιέστε, Άστο. Ασφαλώς. Γιατί ο σύζυγός σας δεν είναι στο σπίτι τέτοια ώρα. Ομολογώ πως ναι, στην αρχή. Καλή μου κυρία. Έχουμε κάθε λόγο να πιστεύουμε ότι ο σύζυγός σας, Πίτερ Μάρλοου, είναι νεκρός. Άντε. έπαθε σοκ. Γι' αυτό ήρθαμε να σας ζητήσουμε Άστο. Να αναγνωρίσετε το πτώμα. Ο σύζυγός μου είναι νεκρός. Σίγουρα κάνετε λάθος. Το είπα. Έπαθε σοκ. Θα σας φτιάξω καλύτερα ένα τσάι. Πού είναι η κουζίνα? Από εκεί. Όχι από εκεί. Σας παρακαλώ, για καθίστε εδώ σας παρακαλώ, σας κάνω μία ερώτηση. Τι σας κάνει να πιστεύετε ότι ο σύζυγός μου είναι νεκρός? 2 τρύπες. 2 τρύπες. 2 τρύπες από σφαίρες στο πίσω μέρος του κρανίου. Το πτώμα του βρέθηκε στο ποτάμι, κάτω από τη γέφυρα του Waterloo. Ήταν δεμένος χειροπόδαρα και στους αστραγάλους του είχαν κρεμάσει βαρύδια. Δηλαδή δεν ήταν ατύχημα. Το είπα. Έπαθε σοκ. Όχι. Πολύ λυπάμαι, κυρία Μάρλου. Να σας φτιάξω εκείνο το τσάι. Όχι τσάι σας είπα, σας παρακαλώ. Τότε κάτι πιο δυνατό. Πίνετε. Πολύ, πάρα πολύ. Τώρα το επιτρέπει η περίσταση. Από εκεί είναι το μπαρ. Θα βότκα να μου βάλετε, μην τα ανακατέψω. Για καθίστε και εδώ εσείς κύριε μας. Κάνω και σαν μια ερώτηση. Τι σας κάνει να πιστεύετε ότι το πτώμα που βρήκατε είναι του δικού μου του συζύγου? Το είπα. Έπαθε σοκ. Στα χέρια του. Κρατούσε τον χαρτοφύλακα του. Είναι αυτός ο χαρτοφύλακας του συζύγου σας. Έτσι νομίζω, του μοιάζει πολύ. Αυτός είναι μουσκεμα. Το ποτάμι μέσα ήταν, κυρία μου. Σωστά, και βράχηκε. Ανοίξτε το. Ανοίγουν στο σύζυγό σας αυτά. Νομίζω. Δούλευε στο λογιστικό γραφείο Barley. Ναι. Αυτή είναι η ατζέντα με το όνομά του και τα τηλέφωνά του. Ναι. Και ένα σάντουιτς μισοβαβαμένο τυλί και μαρούλι. Ποτέ του δεν το τρώγει όλο. Δεν του άρεσε και πολύ. Μας μένει λοιπόν μόνο η επίσημη αναγνώριση. Μα το αναγνωρίζω, κυριέ μου. Σάντουιτς τυρί μαρούλι, εγώ το φτιάξα. Αναγνώριση του πτώματος στην Έπαθε κυρία σοκ. Μάρλου. Ναι, σοκ. Κουράγιο. Θα σας συνοδέσουμε εμείς στο νεκροτομείο. Ούτε 10 λεπτά δεν θα Άστο. Κάνουμε. Σας περιμένουμε λοιπόν. Να μην ξεχάσετε να πάρετε τσάντα και ταυτότητα. Καλά. Πάτε εσείς τώρα και θα έρθω εγώ να σας βρω στο αυτοκίνητο σε 10 λεπτά. Μα θα τα καταφέρετε μόνοι σας. Υπάρχει κανένα στο σπίτι να σας φροντίσει? Η αδερφή μου η Αδελαής και ο σύζυγός της ο Πέρση. Ωραία. Σας περιμένουμε στο αυτοκίνητο μέχρι να πείτε το θλιβερό νέο στην αδερφή σας. Δεν είναι δυνατόν να λείπουν 2 χαρτονομίσματα από τους θεσμίδες. Χαίρετε. Χαίρετε.
Μας περικυκλώσαμε. Εδώ της περιοχής. Όχι, όχι. Παράρτημα ασφαλείας Waterloo. Μας φέρνουν δυσάρεστα νέα. Ανάλαβε εσύ. Ποιο είναι το πρόβλημα, κύριε? Είμαι ο κύριος Μάρλο. Μάρλο. Θα είστε σίγουρα συγγενείς. Να μην είμαι και εγώ κάτι. Ανατείνος όμως. Ενώ του κυρίου Πίτερ Μάρλο συγγενείς. Όχι, δεν καταλάβατε καλά. Είναι Εγώ ο είμαι... αδερφός του Πίτερ. Ο μεγάλος αδερφός του καημένου του Πίτερ. Ναι, είναι συγγενής. Πολύ λυπάμαι κύριε Μάρλο, αλλά έχουμε ένα νέο που θα σας συγκλονίσει. Δεν κάθεστε καλύτερα. Μη φοβάστε, αντέχω. Ο Πίτερ Μάρλο είναι νεκρός. Είχατε δίκιο. Είναι συγκλονιστικό. Δολοφονήθηκε. Ανασύραμε το πτώμα του μέσα από το ποτάμι. Μουσκεμα θα ήτανε. Κάτω από τη γέφυρα του Waterloo. Είχε 2 τρύπες από σφαίρες στο πίσω μέρος του κρανίου. Για να φεύγουν τα νερά. Να, εδώ. Κάνουμε και χειρονομίες τώρα, δεν χρειάζεται. Μαζί του είχε και το χαρτοφύλακά του. Τα χέρια και τα πόδια ήταν δεμένα. Άστο, ήταν δεμένα. Ενώ στους αστραγάλους και βαρύδια. Είναι αυτός ο χαρτοφύλακας του, Ναι, του μοιάζει πολύ. Του καημένο το πίτο. Θα πρέπει ο πλησιέστερος συγγενής λοιπόν να αναγνωρίσει επισήμως το πτώμα. Γι' αυτό θα συνοδεύσουμε εμείς την κυρία Μάρλο στο νεκροτομείο. Καταλαβαίνω. Το πτώμα. Καταλαβαίνεις, Κέιτ, οβλαμμένος με 2 σφαίρες. Πίτερ! Να σ' ακούσει τώρα ο Πίτερ κάτι. Με 2 τρύπες από σφαίρες στο κεφάλι. Που από τη μία μπαίνουν τα νερά και από την άλλη βγαίνουν. Ο Πίτερ πέταξε. Δεν υπάρχει πια. Τώρα έχεις κοντά σου εμένα. Το μεγάλο αδελφό του το Φρέντ. Συγχωρέστε τη σύζυγό μου, από την Σενεβιέβε, η οποία δεν είναι εδώ για συμπαράσταση, αλλά αναπαύεται. Ξέρετε, έχουμε να κάνουμε ένα μεγάλο ταξίδι, ναι. Επιστρέφουμε στην Αυστραλία. Ναι, εκεί έχουμε μια τεράστια φάρμα, εκτάρια να δουν τα μάτια σας, με γελάδες, πόδια, κότες, καγκουρό, τι θέλετε να έχουμε με τις απάρχες. Συγχωρέστε με όμως, αλλά τα έχω λίγο χαμένα, Ήταν πολύ μεγάλο το πλήγμα. Πολύ μεγάλο, πολύ μεγάλο. Τώρα πρέπει να το πούμε στον Πέρση και στην Αδελαΐδα, Φρέντι. Μας κάνατε την οικογένεια μου να μην το πω. Κύριε, αλλά εμείς τη δουλειά μας κάνουμε μόνο. Εμένα με συγχωρέσετε. Ο πόνος με παρέσει. Πρώτη φορά πεθαίνω. Θέλω να πω δηλαδή, χάνω δικό μου. Τώρα βέβαια, δεν θέλετε κι εσείς να περάσετε στην κουζίνα, να πιείτε λαντσάρι, να συνέλθετε. Και εσείς και εμείς, ελάτε από εδώ παρακαλώ. Όπως νομίζετε. Πάμε. Ελάτε. Τουλάχιστον κυρία Μάρλο, έχετε τόσους συγγενείς γύρω σας αυτή την ώρα του πόνου. Είναι και αυτό μια ανακούφιση. Ελάτε. Στην κουζίνα. Καλά. Γιατί δεν μου κάνετε παρατήρηση. Πώς το σκέφτηκα. Εσάς, οι τραπεζαρίες σας ταιριάζουν. Όχι η κουζίνα. Ελάτε. Από εδώ παρακαλώ. Περάστε. Εδώ. Μου χρωστάς 200. Ο άλλος μου αδερφός. Ο Άρτσι. Άρτσι. Ένα ποτό. Παίζαμε χαρτιά μέσα στην κουζίνα και έχανα και βγήκε να με πειράξει. Έτσι ήταν από μικρός. Πειραχτήρι. Αυτό το παιδί. Κουράγιο, καλή μου. Κουράγιο. Έχεις εμένα. Καλώς σου, Φρέντι. Συγχωρέστε τι. Δεν μπορεί να, πώς το λένε, να αντέξει την απώλεια, Καταλαβαίνετε. Απολύτως. Σας θαυμάζω. Τι θα κάνουμε τώρα. Προσευχή μας. Υπεραναπαύσεως της ψυχής του εκλειπώντος αδελφού μου.
Λοιπόν, τώρα, επειδή το τσάι αργεί λιγάκι να γίνει, δεν περνάτε εσείς στην τραπεζαρία και εμείς στο μεταξύ θα πούμε το νέο στον αδερφό μας, τον Άρτσι. Και αυτός με τη σειρά του θα το πει στον Πέρση και στην Αδελαΐδα. Ω Θεέ μου! Κουράγιο, καλή μου. Και εγώ πάλι θα το πω στη Ζενεβιέβε, μην ξεχάσω και κανέναν. Ελάτε, περάστε παρακαλώ μέσα. Ελάτε, από εδώ. Ευχαριστούμε. Ελάτε. Σε λίγο το τσάι θα είναι έτοιμο. Άντε, πάμε κι εμείς, Άρτσι. Άρτσι, Ω Θεέ μου, καταστροφή! Τι λες, διπλή χαρά. Εγώ πεθαμένος, δεν με ψάχνει κανείς. Ο βλαμμένος πεθαμένος, δεν με κυνηγάει κανείς. Φεύγουμε. Τώρα φεύγουμε. Ναι, αλλά ο μεγάλος, αυτός που σκότωσε το βλαμμένο, ο εγκέφαλος, θα σε κυνηγήσει. Γιατί είσαι γκρινιάρα γυναίκα, Κάτσε να τελειώσουμε αυτόν τον Άρτσι που ήρθε μέσα. Δεν μου λες που είναι ο χαρτοφύλακας με τα λεφτά. Πίσω από το καναπέ. Να μην πιάσει κουβέντα με κανένα γείτονα. Κλείστο γρήγορα. Φεύγουμε. Τώρα φεύγουμε. Παρακαλώ, πιο σιγά, πιο καθαρά. Δεν σας καταλαβαίνω. Έχω πιει και λίγο. Πείτε, δεν μπορώ εγώ να συνονοηθώ. Σαν αλλοδαπός ακούγεται. Παρακαλώ. Τι. Χαρτοσακούλα. Χαρτοπόνικα. Δεν καταλαβαίνω. Τι. Χαρτοφύκουλα. Χαρτοφύλακας λέει, χαρτοφύλακα. Λάθος νούμερο. Αυτός είναι. Καήκαμε. Ποιος είναι αυτός. Ο μεγάλος. Ο μεγάλος που σκότωσε το βλαμμένο και βρήκε το τηλέφωνο και τη διεύθυνσή μας στο χαρτοφύλακά σου τον καταραμένο. Τον έχουν μέσα οι τεντέχτες στην τραπεζαρία. Ναι, αλλά πριν ποιος τον είχε, ο βλαμμένος. Τον δίνει στο μεγάλο, αυτός τον ανοίγει γιατί να βρει μέσα 1.102.000 λίρες Αγγλίας, τι βρίσκει. Ένα σάντουιτς τυρί μαρούλι και την ατζέντα σου με όλα. Δίκιο έχεις. Όλα. Έγινε, το φτιάξαμε τον προφυλακτήρα στο ταξί. Ναι, ας μην ήμουν να βάλω τα χεράκια και σου λέγαμε. Γρήγορα. Στο ταξί γρήγορα να φύγουμε, γρήγορα. Όχι καλέ, που εγώ πρέπει να πάω στο νεκροτομείο με τους άλλους αστυνομικούς. Έχασα συνέχειες. Κι άλλη αστυνομική. Νεκροτομείο. Έχουμε 3. 2 στην κουζίνα και... όχι. 1 στην κουζίνα και 2 στην τραπεζαρία. 3 αστυνομικούς. Ναι, μας αρέσει να στολίσουμε το σπίτι μας με αστυνομικούς. Τι πρόβλημα έχεις εσύ. Και νεκροτομείο, ναι. Τι έχει το νεκροτομείο δηλαδή. Έλα Παναγία μου, σκοτώσατε κανέναν. Όχι βέβαια. Έλα να πω, να σου πω. Πάρε εδώ. Δώσε 200 λίρες μέσα στο detective και γρήγορα. Για να φύγουμε όλοι γρήγορα από αυτό το σπίτι. Γρήγορα. Και ποιος θα αναγνωρίσει το πτώμα. Πτώμα. Ποιο πτώμα. Καλά, τώρα δεν είπατε ότι δεν σκοτώσατε κανέναν. Το βλαμμένο. Ποιον βλαμμένο. Γιατί κοιτάζεις εμένα. Αυτόν που βρήκα επριγμένο στο ποτάμι με τα χέρια και τα πόδια δεμένα με βαρύδια και 2 σφαίρες, τρύπες από σφαίρες, στο πίσω μέρος του κρανίου. Να. Έλα και ντένισε το βραδινό δελτίο ειδήσεων. Να σου πω, εσύ πήγαινε, δώσε τα λεφτά στο detective και μετά πάρει την γυναικούλα σου και φύγετε. Εμείς θα πάμε στο ταξί και εσύ πληρώνεσαι και φεύγεις. Τι λες, εγώ δεν αφήνω την Κέι, θα έρθω μαζί σας. Μην το σηκώνεις. Και γιατί δεν το σηκώνετε. Είναι αυτό. Ποιος είναι αυτό. Ο βλαμμένος. Μα δεν είπατε ότι είναι πνιγμένος. Εσύ, πανάτε βγάλε άκρη. Αυτό είναι ο μεγάλος βλαμμένος. Εγώ τώρα ξέρω και το μεγάλο. Ο χαρτοφύκουλας. Ποιος είναι ο χαρτοφύκουλας που να με Γιατί πάρει. βρήκε το τηλέφωνό μας. Κάτω από το μαρούλι. Σε ένα χαρτοφύκουλο το ρίξαμε. Λοιπόν, εγώ το ήξερα πως θα συμβεί αυτό. Στα είχα πει, αλλά δεν ακούς ποτέ. Να τα τώρα, να τα. Έλα και έλα Μάρτσολη, βοήθα να μην κουβαλήσουμε. Την καλοταΐσεις και έχει βαρύνει, έλα. Ελάτε καλέ, το ταξί περιμένει. Τι έπαθε η Κέι. Μέτρησε, αυτό έπαθε. Καλή είστε όλοι σας. Παρακαλώ, πώς είπατε. Χαρτοφύκουλας. Δεν είναι καθόλου ευγενικό αυτό που έκανες. Δεν χρειάζεται ευγένειες αυτός ο βλαμμένος. Μα καλά τώρα δεν είπατε ότι ο βλαμμένος είναι μέσα στο ποτάμι πνιγμένος. Ο μεγάλος όμως. Συγγνώμη, ποιος είναι
Αυτός που έπαιξε τον βλαμμένο με βαρύδια. Ο Χαρτοφίκουλας, παιδάκι μου. Α, θα με τρελάνετε. Θα με τρελάνετε. Τι συνέβη στον βλαμμένο? Τον βρήκανε πνιγμένο στο ποτάμι με 2 τρύπες αποσφαίρεις στο πίσω μέρος του κρανίου. Σε παρακαλώ, πείτε. Σε παρακαλώ, σε παρακαλώ. Πες ότι θα του δώσει τα λεφτά. Σε παρακαλώ. Όχι τα λεφτά. Όχι, κάνει να χαρίσει. Η Κέιτ έχει δίκιο. Η κατάσταση είναι ζώρικη. Ένας πεθαμένος, ήρθε στο νησί μέσα στο σπίτι και ένας αλλοδαπός μαφιώσος να σε κυνηγάει. Τι γίνεται? Σε παρακαλώ, πείτε κάτι για μένα, για χάρη. Έλα. Μπράβο. Πάνε τα λεφτάκια. Δόξα τω Θεώ. Τούρκος θα γίνει ο αλλοδαπός. Μπράβο, Εφέντη μου. Πείτε. Τζούλια, τι κάνεις? Είσαι. Πρώτη φορά στη ζωή μου τυχαίνει τέτοια ευκαιρία. Δεν θα την αφήσω να πάει χαμένη. Έχεις δίκιο σε αυτό. Αυτός είναι άντρας. Τζούλια, έλα. Πάμε να φύγουμε. Και ήδη ευχαριστούμε για το υπέροχο δείπνο και την όμορφη βραδιά. Θα πάρουμε κάτι από τον δρόμο. Και θα πάμε μπροστά στην τηλεόραση. Έλα σε παρακαλώ. Τηλεόραση. Πάμε. Τι λες καλέ. Εδώ είναι το μεγάλο δελτίο ειδήσεων ζωντανά. Λοιπόν, Πολ, πάρε τη γυναικούλα σου και φύγετε. Σε περιμένω έξω. Έλα. Εσείς από ό,τι βλέπω δεν έχετε σκοπό να το σηκώσετε. Εκεί Αμάρλοου λέγεται. Ορίστε. Υπάρχει κάποιος Χαρτοφίκουλας εδώ? Όχι. Λάθος νούμερο και κάλεσα τις πληροφορίες. Κυρία, εμείς νομίζω δεν έχουμε συστήσει. Detective Ben Fox, από το παράρτημα ασφαλείας της περιοχής εδώ. Α, μάλιστα. Έχω ακούσει πολλά για σας. Και όλα καλά ελπίζω. Είχαμε μια ποικιλία. Ποικιλία, Κύριε Μάρλο, τώρα περιμένω για εκείνη τη συνδρομή σας στο Ταμείο Απομάχων Αστυνομικών. Ναι, έχετε δίκιο. Θα σας φέρω σε λίγο τα χρήματα. Τα έχει ο Πολ. Πολλά χρήματα κυκλοφορούν εδώ μέσα. Τι με έκανε και περιμένω, κυρία μου. Τι θα γίνει, θα έρθει η αδερφή σου με τον άντρα της, θα φύγουμε. Ναι, είπαμε θα έρθει. Πήγαινε έξω τώρα και Α, περιμένει δεν εκεί. επιτρέπεται να περιμένω τόσο πολύ από την εταιρεία. Ωραία, έλα. Πάρε τη βαλίτσα. Αυτή. Ναι, αυτή. Μόνο αυτή. Με αυτήν ήρθα από την Αυστραλία. Τι είναι τα κουνιαδάκια σας, γυμνιστές. Έλα, αστελώνει και προχώρη. Έλα, πάμε. Σαν να έχει δείξει. 2 άτομα ήρθαν από την Αυστραλία με μια τόσο μικρή βαλίτσα. Κάπως αναστατωμένη μου φαίνεται η σύζυγός σας. Αλήθεια είναι γυμνιστές. Ναι, μόνο όταν χδίνονται. Κάνει και αστιάκια. Και δεν ξέρω, αλλά έχω την αίσθηση πως αυτοί που πρόκειται να ταξιδέψουν και μάλιστα στο εξωτερικό είστε εσείς και η κυρία Μάρκο. Εμείς. Καλέ Κέιτ. Πρόκειται εμείς να ταξιδέψουμε στο εξωτερικό. Τρελαθήκαμε. Δεν υπάρχει καμία περίπτωση. Άντε στην υγεία σας. Όχι, θα ταξιδέψει το ζεύγος Μπράουν. Επιγόντως στη φάρμα τους, γιατί τους περιμένουν τα πόδια τους για άρμευμα. Ναι, αλλά δεν τους βλέπω. Ποιους, το ζεύγος Μπράουν, την Αδελαΐδα και τον Μπέρσι Μπράουν. Ο Μπες είναι έξω, καλέ μου, το ξέχασες. Και εγώ είμαι η Αδελαής, η αδελφή της Κέιτ από το Σίδνεϊ. Θέλω τη μαμά μου. Βλέπετε, η αδελφή της φεύγει πολύ μακριά. Σου λέει άραγες, θα την ξαναδώ. Τραγική στιγμή. Ορίστε λοιπόν, σας σύστησα την κυρία Μπράουν. Αδελαΐδα Μπράουν. Ναι, αλλά δεν βλέπω τον κύριο Μπράουν. Τι θα γίνει, θα περιμένω πολύ έξω. Εδώ ο άνθρωπος. Ο κύριος είναι από την κουζίνα. Α, μάλιστα. Ορίστε κύριε από την κουζίνα. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Καλό ταξίδι, κύριε Μπράουν. Καλό ταξίδι, κύριε Μπράουν. Είναι λίγο κουφός. Κουφός. Δεν είναι ντροπή, αγάπη μου.
Σου λέει καλό ταξίδι, κύριε Μπράουν. Ευχαριστώ πολύ, κύριε. Να είστε καλά. Να είσαι καλά, λέει. Το άκουσα. Του είπα, ευχαριστώ πολύ. Τι, κουφός είμαι. Είναι κανένας κουφός εδώ μέσα. Λοιπόν, χάρηκα κυρία Μπράουν. Τι κυρία? Μπράουν, Μπράουν. Έλα Πέρση, πάμε να φύγουμε. Εγώ, ακούω καλά τώρα. Όχι. Αυτό λέμε. Δεν ακούς καθόλου καλά. Άντε στη φάρμα σας τώρα. Φάρμακο. Λοιπόν, καλό ταξίδι κύριε Μπράουν και χαιρετισμούς στις αγελάδες σας. Μα κι εσείς τώρα έπρεπε να του μιλήσετε από εδώ. Αφού σας είπαμε. Δεν ακούει. Λοιπόν, χάρηκα. Πάει ο πρώτος. Τελειώσαμε. Κάτε πήγα ένα τσάι, κύριε Μάρλου. Κέιτ. Και εσείς, του σπιτιού είσαστε. Ο κύριος είναι από την τραπεζαρία. Πηγαίνετε μέσα, ακούω το τσάι να σφυρίζει. Ελάτε. Και θα έρθω εδώ σε λίγο να σας σερβίρω. Γάλα, λεμόνι. Τζουλιά, έλα, πάμε να φύγουμε όσο από τα μυαλά μας ακόμα. Σε παρακαλώ, έλα, πάμε. Money, it's so funny in the Richmond world. Εγώ που πάω εγώ πάω να πιω το γάλα μου και 5 ασπιρίνες και θα πάω να κοιμηθώ στον ξενώνα. Άκουσέ με καλά. Έχεις 2 επιλογές. Και καμία δεν περιλαμβάνει κρεβάτι και νυχτικό. Ποιες είναι οι επιλογές σας, Πίτερ? Βαρκελόνη ή νεκροτομείο. Ωραία, λέει και η Βαρκελόνη. Δεν θα μου κανονίζεις τη ζωή μου εσύ. Ένα λεπτό. Τι δουλειά έχει και έτσι στο νεκροτομείο? Άστα τώρα ρε Τζούλια, μην τα αναλύσουμε γιατί θα χαθούμε. Καλέ, αυτοί οι 2 αστυνομικοί νομίζουν ότι το πτώμα που βρήκαν είναι του Πίτερ και θέλω να τους αναγνωρίσω. Αυτό το πτώμα είναι αλήθεια. Ο Πολ ξέρει αυτό το νεομπέρδεμα. Ναι, μόνο ο καλός Θεός γνωρίζει τι γνωρίζει ο Πολ. Και η Τζούλια θα έρθει μαζί μου, ναι ή όχι? Α, λύσαξες πια να θυμώσω ξέρεις. Θέλω να προσπαθήσω να τους ξεπερδέψω. Λοιπόν, αποφάσισε. Ή θα έρθεις μαζί μου στη Βαρκελόνη ή θα πας με τους αστυνομικούς στο νεκροτομείο. Και εσύ λοιπόν πάρε τη γυναικούλα σου, πηγαίνετε στο σπιτάκι σας και μην ξαναγυρίσετε ποτέ από εδώ. Εγώ ήπια το γάλα. Όχι, δεν το πια. Θα το πιω το γάλα. Και 5 ασπιρίνες και θα πάω να κοιμηθώ στο ξενόν. Εσύ θα έρθεις να κοιμηθείς μαζί μου στη Βαρκελόνη. Έχει τάβρους στη Βαρκελόνη. Δεν θα κοιμηθούμε με τους τάβρους. Αχ, βρε Πολ, και εσύ θέλεις να πάμε σπίτι να δούμε τηλεόραση. Ούτε σε reality show δεν τα βλέπεις αυτά. Έλα και να σε βοηθήσω. Έλα. Έτσι και χάσω το αεροπλάνο εξαιτίας σου. Η Κέιτ δεν έρθει μαζί σου, Πολ. Θα έρθει και θα πει και ένα τραγούδι. Κάτσε τώρα μην μου φύγει ο Τζίμι, ο ταξιτής, να του δώσουμε μερικά μπουρμπουάρ εκεί για να το κρατήσουμε, να το καλοπιάσουμε. Κύριε Μάρλο. Κύριε Μάρλο. Βρε Πέρση, δεν στην κουβέρτα, καταλαβαίνεις σου λέω. Δεν περιμέναμε να επιστρέψετε την Τετάρτη. Γι' αυτό δίνετε τόσο ένοχοι. Ένοχοι εμείς, δείχνουμε εμείς ένοχοι Πέρση. Δεν νομίζω. Όχι βέβαια. Εμείς καθόμαστε στον καναπέ και χαλαρώνουμε κάτω από την κουβέρτα. Ναι. Καταλαβαίνω. Εγώ πάλι δεν καταλαβαίνω τίποτα απόψε. Έλα βρε Πέρση που δεν καταλαβαίνεις. Καταλαβαίνεις πολύ καλά τι κάνουμε. Παίζουμε. Χαλαρώνουμε κάτω από την κουβέρτα. Ποιο είναι, πού οφείλουμε την τιμή της επιστροφής σας, Τετάρτη? Γύρισα να σας ενημερώσω πως ο ταξιτής έφυγε εξωφρενών γιατί λέει πως τον κοροϊδεύετε. Και άφησε έξω στο πεζοδρόμιο τη βαλίτσα σας, κύριε Πέρση. Ποια βαλίτσα? Τη δική σας. Με αυτή που θα ταξιδέψετε στην Αυστραλία. Α, μάλιστα. Αυτή τη βαλίτσα. Τόσα λίγα ρούχα. Αλήθεια είσαστε γυμνιστές εσείς και η σύζυγός σας. Γυμνιστές. Εμείς. Γιατί δεν έμενα όλη μέρα στο κρεβάτι μου. Πάω να φέρω τη βαλίτσα μας. Όχι.
Αφήστε την εκεί έξω. Εκεί έξω τι θέλει. Εκεί έξω δεν τη θέλεις, μαναράκια. Πού να ξέρω εγώ τι θέλω τώρα. Ναι. Εκεί έξω τι θέλει. Την πετάει έξω και του τη φυλάει η Μάρτζορι. Όπως νομίζετε. Γούστα είναι αυτό. Χάρηκα πολύ για τη συνεργασία. Ατακτούλη, κύριε Μάρλο. Θεέ μου. Τι πράγματα είναι αυτά. Ασύχασε. Τα μπορούσαν τα πράγματα να είναι χειρότερα. Πόσο χειρότερα, Αυτός ο αστυνομικός με θεωρεί έκφυλο. Σκέψου να το άρεσες και να σου ορμούσε κιόλας. Λοιπόν, εγώ τώρα παίρνω τη γυναικούλα μου, τα λεφτά μου και φεύγω από την πίσω πόρτα. Εσύ δώσε μου τα κλειδιά του αυτοκίνητου σου. Για ποιο λόγο. Καλά, δεν άκουσες. Ο ταξιτζής έφυγε. Εγώ αυτοκίνητο δεν έχω. Πώς θα πάω στο αεροδρόμιο. Δεν σου δίνω το αυτοκίνητό μου. Το αγαπώ πολύ. Πολύ. Βιάζομαι. 5.000 λίρες. 20.000 λίρες. 10.000 λίρες. Κλείσαμε. Πείτε, η Κέιτ έχει παίξει εκεί μέσα. Θέλει λέει τώρα να πιει φωτιστικό πετρέλαιο για να ξαναμπηχάρει και να ξεθολώσει το μυαλό της. Θεέ μου, τι ηλίθια γυναίκα. Γιατί εγώ δεν είμαι ηλίθιος που έκανα και μπλέχτηκα σε όλο αυτό το μπέρδεμα. Ο αστυνομικός νομίζει ότι έχουμε σχέση και ότι ονειρεύω με τις αγγελάδες μου στο Σίδνεϊ. Δεν σου φταίω εγώ. Ορίστε, σου δίνω και 10.000 λίρες. 10.000 λίρες, για ποιο πράγμα. Αγόρασα το αυτοκίνητο. 10.000 λίρες. Μα στην αντιπροσωπεία δεν του δίνουν ούτε 500. Τι πράγμα. Είσαι κάθαρμα. Κάθαρμα. Αυτά έχει ο καπιταλισμός. Κύριε Μάρλο! Κύριε Μάρλο! Κύριε Μάρλο, συγγνώμη που σας ενοχλώ για δεύτερη φορά, αλλά εκείνο το τσάι που λέγαμε, ίσως καλύτερα να το ξεχάσω. Μου φωνάζετε παρακαλώ την κυρία Μάρλο. Δυστυχώς δεν είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Μήπως να πάω εγώ για το τσάι στους κυρίους. Πολύ καλή ιδέα, Αδελαής. Αδελαής. Αδελαής, ώστε εσείς είστε η αδερφή της κυρίας Μάρλο. Αδερφή. Και εσείς είστε σίγουρα ο σύζυγος της κυρίας. Τι με κοιτάς. Δεν ξέρεις ότι είσαι ο σύζυγος της κυρίας. Από μένα το μαθαίνεις. Μάλιστα. Ο άντρας μου και εγώ είμαστε από το Σίδνεϊ. Τι σύμπτωση, Γιατί, και εσείς από το Σίδνεϊ είσαστε. Όχι, εγώ είμαι από το Σίδνεϊ. Είσαι από το Σίδνεϊ. Γιατί, δεν είμαι, με θεωρείς ηθαγενή της Αυστραλίας, εμένα και τη γυναίκα μου της Σενεβιέβα. Δεν πάω καλύτερα για το τσάι. Θα ήρθατε όλοι μαζί από το Σίδνεϊ να υποθέσω. Έχετε κι εσείς φάρμα. Γιατί, ποιος άλλος έχει. Εγώ πέρασε. Εγώ. Πάντα υποτιμάς την περιουσία των άλλων. Εδώ οικογενειακές πρόσφυγες. Το βάλαμε στην οικογένεια όταν παντρεύτηκε την αδερφή της Κέιτ. Καταλαβαίνετε. Βεβαίως, βεβαίως καταλαβαίνω. Σας θαυμάζω. Το ξέρει. Τον ενημερώσατε. Για ποιο πράγμα πάλι. Δεν μας είπατε ότι τον ενημερώσατε. Άρχισα να του το φέρνω λάπτα. Να του λέω ότι σήμερα ο Πίτερ δεν αισθανόταν πολύ καλά. Ότι είχε λίγο ζωνισμένος, ναι. Δυστυχώς βρήκαμε το πτώμα του μέσα στο ποτάμι, κάτω από τη γέφυρα του Waterloo. Εγώ τώρα ξέρω για το ποτάμι. Φυσικά! Δεν σου έλεγα ότι ο Πίτερ δεν αισθανόταν πολύ καλά με 2 τρύπες από σφαίρες στο κεφάλι μέσα στο ποτάμι. Α, γι' αυτό δεν αισθανόταν καλά. Τον αναγνωρίσανε από το χαρτοφύλακα. Μάλιστα. Ναι. Είχε μέσα γάντια, κασκόλ, ατζέντα, τα πάντα. Όλα τα στοιχεία. Και ένα μισοφαγωμένο σάντουιτς, τυρί μαρούλι. Ό,τι πλήγμα για την Κέιτ! Βέβαια. Ευτυχώς όμως που ήταν εδώ ο κουνιάδος της. Νομίζω ότι εγώ είμαι ο κουνιάδος. Φυσικά και είσαι, αφού παντρεύτηκε στην αδελφή της Κέιτ. Και εγώ πάλι είμαι ο Φρέντ, ο μεγάλος αδελφός του Πίτερ. Τώρα όλα αυτά εμένα μου είναι γνωστά, Φυσικά. Συγχωρέστε τον, αφαίρει διαλήψεις. Δεν συνήλθε ποτέ από ένα παλιό χτύπημα στην Αυστραλία
Ναι, ένα καγκουρό, το χτύπησε τάμι, κατευθείαν στο κεφάλι. Πέρσι μου. Και έχει δύο κουνιάδους. Εσένα και εμένα. Τον καλό σας Φρέντι. Τώρα μάλιστα. Εσύ είσαι ο καλός μας Φρέντι. Ναι. Εγώ είμαι ο Αυστραλός ο Πέρσι. Και ο Πίτερ πέθανε. Πού είναι το δύσκολο? Που εμείς είμαστε κουνιάδοι της Κέιτ. Το έκανε εσύ. Όπως επίσης κουνιάδος της είναι και ο κύριος Άρτσι. Άρτσι, Δεν αντέχω άλλο. είναι και αυτός κουνιάδος μας Φρέντι. Μα τίποτα δεν θυμάται. Τίποτα δεν καταλαβαίνει. Ξέρετε, μη τον ξενερίζετε. Βλέπετε, ο Άτσι είναι εμπορικός αντιπρόσωπος. Λείπει μόνιμα. Είναι το απολωλός πρόβατο της οικογένειας. Έτσι το λέμε. Το απολωλός, φρέ. Το απολωλός. Μάλιστα, το Απολωλός. Ήρθε και αυτός από το Σίδνεϊ. Δεν νομίζω. Φόκλαντ, Λίβερπουλ, Μάντσεστερ. Ναι, είναι εμπορικός αντιπρόσωπος. Ταξιδεύει διαρκώς. Να, και τώρα που μιλάμε, είναι σε ένα τρένο και έχει φύγει. Μια και μιλάμε για το... Φτάνει, δεν χρειάζεται να μάθει τίποτα άλλο. Έφυγε με τον Δίο. Πήρε την αμαξοστοιχεία των Δίο για Εδιμβούργο και δεν θα επιστρέψει ξανά. Να με πάλι! Είσαι. Εγώ που νόμιζα ότι είναι οριστικό τον Δίο. Πηγαίνοντας για το σταθμό, σκεφτήκα πως δεν είναι σωστό να φύγω και να αφήσω έξω στο πεζοδρόμιο τη βαλίτσα με την κυρία από εδώ. Ορίστε η βαλίτσα σας. Σε ευχαριστώ, Άρτσι. Άρτσι. Ωστε Άρτσι, Άρτσι Μπούρτσι και καλά ξεμπερδέματα. Να σας συστήσω, ο Detective Sanderson, αστυνομικός, το μικρό μου αδελφάκι. Παράρτημα ασφαλείας Waterloo. Χαίρομαι πολύ. Εξαιρετικά ευχάριστο που συγκεντρωθήκατε τόσο γρήγορα όλη η οικογένεια. Από ό,τι μπορώ να καταλάβω, εκτός από την Ζενεγέ βέβαια, δεν είπε κανένας άλλος. Φρέντι. Φρέντι. Μα καλά, ούτε αυτόν έχετε ενημερώσει. Άρχισα να του το φέρνω λαού, να του λέω ότι σήμερα ο Πίτερ δεν αισθανόταν πολύ καλά, ότι ήταν πολύ χλωμός. Αδελφέ μου, ο αδελφός μας ο Πίτερ πέθανε. Το βλέπετε, το είπα απότομα και άντε τώρα να τον συνεφέρω. Ανάρκεια, δεν χρειάζεται να ξέρει τίποτα άλλο. Όχι αδερφέ μου, Φρέντι, στο κάτω της γραφής αδερφός μας ήταν. Detective, ενημερώστε με σας παρακαλώ πώς έγινε. Να ενημερώσουμε συνάδελφε Άστο. Δυστυχώς, ο αδερφός σας βρέθηκε δεμένος χειροπόδαρα, με βαρύδια στους αστραγάλους και 2 τρύπες από σφαίρες στο πίσω μέρος του κρανίου, μέσα στο ποτάμι, κάτω από τη γέφυρα του Waterloo. Και δεν του άρεσε καθόλου το νερό. Τον αναγνωρίσαμε από το χαρτοφύλακα. Μόλις η κυρία Μάρλου συνέλθει από το σοκ, θα τη συνοδεύσουμε εμείς στο νεκροτομείο για την επίσημη αναγνώριση του νεκρού. Τι πλήγμα για την καλή μου την κουνιάβρα. Από ό,τι καταλαβαίνω, Άρτσι, εσύ επιμένεις να μείνεις για την κηδεία, Δεν θα την έχανα για τίποτα. Ήμουνα σίγουρος. Εγώ πάλι, Φρέντι, λέω να τη χάσω την κηδεία, Και για σένα ήμουνα σίγουρος. Πέρσι, δεν παίρνει στον Άρτσι να πάτε στην τραπεζαρία να του συμπληρώσεις κάτι κενά που έχει σε όλα αυτά που συνέβησαν. Πολύ καλή ιδέα. Έλα, Άρτσι, να μου συμπληρώσεις κάτι κενά που έχει. Μην του τα συμπληρώσεις και όλα, Πέρσι. Εδώ δεν μπορώ να συμπληρώσω τα δικά μου κενά. Και... περάστε, πάμε. Εμείς που είχαμε μείνει, Περιμένουμε ακόμα την κυρία Μάρλου για ένα φλιζάνι τσάι. Αφήστε με σας παρακαλώ πολύ. Εσείς από πού ξεφυτρώσατε. Την τελευταία μισή ώρα βρισκόμαστε εδώ, κυρία μου. Ο Detective Sanderson και ο Detective Thomas είναι γκέι. Χαίρομαι πολύ. Σε περιμένουν να σε συνοδεύσουν στο νεκροτομείο. Δεν μπορεί να έρθει
συγκινημένη και επιπλέον είναι σε κατάσταση μέθης. Καλέ, είστε φοβερός. Πού το καταλάβατε. Λοιπόν, εγώ τώρα έχω πιει το γάλα μου, 5 ασπιρίνες και θα πάω να κοιμηθώ στο Ξενώνα. Είναι πολύ συγκινημένη. Δεν μπορεί να κοιμηθεί στο κρεβάτι χωρίς το μακαρίτι, το σύζυγό του. Καρφάκι δεν μου καίγεται εμένα για το μακαρίτι το σύζυγό μου. Άντε! Ακόμα είναι σε Πώς μιλάς έτσι για το συγχωρεμένο. Δεν του άξιζε του καημένου του Πίτερ που έφυγε έτσι ξαφνικά και στα γενέθλιά του. Θα μην μου πείτε ότι ο καημένος ο κύριος Μάρλο πέθανε τη μέρα των γενεθλίων του. Δυστυχώς έσβησε προτού προλάβει να σβήσει τα κεράκια του. Θέλετε ένα φωτό? Όχι, όχι. Δεν θα το σηκώσετε. Είναι λάθος νούμερο. Εγώ το ξέρω. Στο λάθος νούμερο κάνει άλλο κουδούνισμα. Το μάσο. Η κυρία Μαρλόου, ορίστε. Το φίγουλας, λάθος νούμερο, κύριε. Καλά. Πώς το ξέρατε. Είχα κανένα λόγο να σας πω ψέματα. Λοιπόν, δεν πηγαίνετε να κάνετε μόνοι σας αυτό το τσάι, γιατί βλέπετε η κυρία Μάρλο δεν είναι σε καλή κατάσταση. Και η Μάρτζορι είναι απασχολημένη. Καταλαβαίνω. Σας θαυμάζω. Τελικά η κυρία Μάρλο είναι πολύ άσχημα. Χάλια θα έλεγα. Μήπως πρέπει να καλέσουμε έναν γιατρό. Πού να χωρέσει κι αυτός εδώ μέσα. Λοιπόν, ελάτε. Πάμε στην κουζίνα. Ελάτε, κι εσείς. Εδώ. Θα ετοιμαστεί το τσάι σε λίγο. Αρκετά περιμέναμε. Πρέπει να φύγουμε. Και η τέλα πια. Πίτερ. Σου έκλεισα καταπληκτική συμφωνία με τον άλλο μέσα. 20.000 λίρες για να ξεχάσει αυτά τα Άρτσι, Πέρσι, Φρέντι και το χαρτοφύλακα κάτω εκεί από την κουβέρτα και άλλες 10.000 για να ξεχάσει τα καμώματά σου εκεί πέρα. Με κατέστρεψες, πανάρθε μας. Ψάχνω τον άντρα μου, τον Πέρσι. Είναι μέσα με τον Φρέντι. Θα πάω να ψάξω μόνος μου ό,τι φλιτζάνια να είναι επιτέλους, γιατί δεν πρόκειται να πιούμε τσάι εδώ. Καλά θα κάνετε. Εάν σ' αφήσω να ξαναδιαπραγματευτείς εσύ... Και λέω, Τζούλια, μια που είσαι σκυμμένη έτσι, δεν κάνεις και καμιά προσευχή για μας, Γιατί αυτός ο ηλίθιος ο άντρας σου πήγε και είπε στον τεντέκτιβ αυτό, τον εκβιαστή, πόσα ακριβώς χρήματα είχε μέσα ο χαρτοφύλακας. Αφού νομίζω ότι ήξερε. Θα σε παριδώσω, ρε. Πού είναι η Κέιτ? Έχει κλειδωθεί μέσα στην τουαλέτα και νομίζω ότι πήρε ο ύπνος. Τι ηλίθια γυναίκα. Κάτσε να πληρώσω τον άλλο μέσα για να φύγει. Κύριε Μάρλο! Τι μπορούμε να κάνουμε για εσάς, detective? Κύριε Μάρλο, το τσάι είναι έτοιμο. Ήρθα απλώς για να ρωτήσω πόσοι θα πιούνε τσάι. Όλοι εκτός από την κυρία Μάντλοου. Και ο κύριος Άρτσι? Ο κύριος Άρτσι θα πίνει μόνο σαμπάνια από εδώ και στο εξής. Ξέρετε, σκεφτόμουν Γιατί το κάνετε αυτό? ότι σύμφωνα με τον νόμο, εκτός από την κυρία Μάρλο, θα μπορούσε κάποιος άλλος να αναγνωρίσει το πτώμα του Πίτερ Μάρλο. Ας πούμε εσείς. Δεν θα το αντέξω αυτό. Ή οποιοσδήποτε άλλος στενός συγγενής. Όχι. Δεν προφταίνουμε. Σε λίγο πετάμε για Αυστραλία. Είσαστε τρελοί. Θα πληρωθείς καλά. Ο νόμος δεν προβλέπει αμοιβή για αυτήν την περίπτωση. Δεν θα επιβαρύνουμε το δημόσιο. Ρεφενέτο, η οικογένεια θα το κάνει. Πάω στο νεκροτομείο θα πάει. Όχι, δεν βοηθάς καθόλου. Κι άμα θυμώσω, ξέρεις. Θα πληρωθείς καλά. Δεν είναι αυτό το θέμα. Πόσα? 10.000. 20.000.
15.000. Λέω συμφωνήσαμε. Αυτές είναι ενδοοικογενειακές συμφωνίες. Καταλαβαίνω. Σας θαυμάζω. Μένω κατάπληκτη για σένα και άμα θυμώσω ξέρεις. Πρώτα το αυτοκίνητο, μετά αυτό εδώ. Λεφτά για να βοηθήσουμε ένα φίλο. Δεν είμαι φίλος. Είναι συγγενής. Πήγαινε στο νεκροτομείο τώρα, τι περιμένεις. Και εσύ πήγαινε φώναξε την Κέιτ. Βιαζόμαστε. Μα σου είπα ότι κλειδώθηκε στην τουαλέτα. Σπάστε την πόρτα. Να τη σπάσω. Ω, αυτή είναι ζωή. Ουάου, έχω. Κάθαρμα. Κάθαρμα. Και εγώ νόμιζα ότι ήσουν φίλος και μπορούσα να στηριχτώ πάνω σου. Κύριε Μάνο! Γρήγορα, τα κλειδιά του αυτοκινήτου. Πρώτα τα λεφτά στο χέρι. Κάθαρμα. Κάθαρμα. Το μικρό σας μυστικό δεν πρόκειται να γλιστρήσει από τα χείλια μου, αν βέβαια και εσείς ανταμείψετε την αφοσίωσή μου στο πρόσωπό σας, κύριε Μάρλοου. 7% είπατε. Αυτός το είπε. Εγώ σου δίνω αυτά εδώ. Ω Θεέ μου, δεν είναι δυνατόν. Δεν είναι δυνατόν. Κύριε Μάρο, δεν βρίσκουμε τίποτα. Έλα βρε Πέρση, και εμείς έχουμε τα τουζέκια μας, αλλά δεν κάνουμε έτσι. Γι' αυτό η κοινωνία πάει κατά διάολο. Εγώ σου λέω, δεν πας στην κουβέρτα, να χαριέμαι. Κύριε Μάρο, ψάχνουμε ακόμα για φριτζάνια τσαγιού. Γάλα, ζάχαρη. Είστε σίγουροι ότι θέλετε τσάι. Πάντως, ο Πέρση είναι έτοιμος να σας ακολουθήσει στο νεκροτομείο. Επιτέλους, αποφασίσατε να αναλάβετε τις ευθύνες σας, κύριε Πέρση Πράγμα. Σας περιμένουμε στο αυτοκίνητο. Τόμας, άσε τα τσάγια, φεύγουμε. Έρχομαι. Καλά, Άστο, και μην διανοηθείτε να καθίσετε πλάι. Στο πίσω κάτω. Καλά, τι τους θα είναι. Σε 5 λεπτά θα είμαι κοντά σας. Είναι μεγάλη απόλαυση να συνεργάζεται κανείς μαζί σας, κύριε Μάρλο. Δεν θα έλεγα κι εγώ το ίδιο. Ελάτε, μη γίνεστε γκρινιάρης. Η Βαρκελόνη σας περιμένει. Εκεί θα νιώσετε σαν το σπίτι σας. Γιατί έχει πολλούς Εγγλέζους στη Βαρκελόνη. Πολλούς απατεώνες έχει. Κοίτα ποιος μιλάει. Hasta la vista, señorites! Λοιπόν, εγώ παίρνω τώρα τα λεφτά μου και φεύγω. Τι κάνεις εκεί πέρα. Μετράω, μήπως με έκλεψες. Και τις ακέτες μου ακόμα να φορές. Μα γιατί δεν θέλεις με τίποτα να πας στην Βαρκελόνη. Δεν θέλω να ξανακούσω για αυτή την πόλη. Άντε. Μα και τι ο άντρας σου. Αχ, ο Πάπλουτος πια. Ο Θεός σας έρχεται για το καλό και το κακό. Για τα πλούτη και τη φτώχεια. Ναι, αλλά για τη βλακεία δεν είπε τίποτα. Και με φέρνεις στα όρια μου, Θα φύγω μόνος μου. Υπέροχο είναι αυτό. Πήγαινε εσύ στη Βαρκελόνη, ο Πολ στο νεκροτομείο και εγώ στο κρεβάτι μου. Τι είναι αυτά που λες, παιδί μου. Σε ματιάξανε. Έλα στα σιγαρά σου. Θα το μετανιώσεις. Αχ, έλα φορές τις ακέτες σου καλά. Δεν φοράζει και στο κρεβάτι. Και εσύ φύγε, πού είσαι. Φύγε μόνος σου, τέλος πάντων. Δεν έρχομαι μαζί σου. Έλα. Πάντα έτσι ήταν ξεροκέφαλη. Να με πάρει. Δεν μπορεί να μείνει μόνη της. Ναι, γιατί μέχρι τη Δευτέρα θα έχει έρθει ο μεγάλος και θα κάψει το σπίτι. Δεν πειράζει. Θα μου στείλεις εσύ λεφτά να πάρω άλλο καλύτερο. Όχι. Αποκλείεται να μείνει μόνη της. Θα τη σκοτώσει και δεν υπάρχει άλλη λύση. Υπάρχει λύση. Θα έρθει να μείνει στο σπίτι μας. Μαζί μας θα είναι ασφαλής. Για ένα λεπτό. Τζούλια, είσαι ένας άγγελος. Τότε ας βιαστώ, Εμένα δεν με ρωτάει κανείς. Καλά τώρα, εγώ πώς θα μείνω μαζί σας. Όχι.
Πάλι υπάρχει κίνδυνος. Ναι, γιατί ο μεγάλος ψάχνοντας τα ίχνη της μπορεί να έρθει στο δικό σας σπίτι και να κινδυνεύσετε κι εσείς. Αυτό μη σε νοιάζει. Αναλαμβάνω εγώ. Παίρνω την κατάσταση στα χέρια μου. Και εγώ μαζί σου. Τότε ας φύγω. Λοιπόν, Κέιτ, έλα να σε χαιρετήσω. Λοιπόν, δεν θα μπορούμε να επικοινωνούμε από εκεί που θα είμαι συχνά, εντάξει. Το καταλαβαίνω. Αντίο, Πίτερ. Λοιπόν, γεια σου, Πίτερ, και μην ξεχάσεις να πας στο νεκροτομείο, έτσι. Πολ, Πίτερ, εντάξει, καλά. Έτσι, Ναι, τρελαμένο. καλό ταξίδι. Να είσαι καλά, σε ευχαριστώ. Ένα λεπτό, παιδιά. Για να περιμένετε. Αυτός ο άνθρωπος χρειάζεται μια γυναίκα να τον φροντίζει. Να βρει μια άλλη γυναίκα να τον φροντίζει. Χιλιάδες θα βρεθούν που θα εκμεταλλευτούν την ευκαιρία. Για πες μου μία πες μου, που θα εγκατέλειπε την προηγούμενη τη ζωή σε ένα λεπτό για να έρθει να φροντίσει εσένα στη Βαρκελόνη, άτε. Χιλιάδες. Πες μου μία. Εγώ. Δηλαδή θα μπορούσα. Μου φαίνεται φανταστικό. Αν θα πήγε να λέει σφαίρα. Να σε βρει και να μην σου φύγει με τίποτα. Τι λέει, Σάρα Παναγία. Εγώ ακούκανα τώρα. Φυσικά δεν σε πειράζει εσένα, Κέι. Κι αν ο Πίτερ περίπτωται. Είναι το πιο ανήθικο πράγμα που έχω ακούσει ποτέ στη ζωή μου. Καλά μου λέγατε ότι δεν αμυγού. Μητέ, πες της να σταματήσει. Τζουλιά, θέλω να σταματήσεις αμέσως. Στη Βαρκελόνη, μαζί μου. Ουάου. Αν φυσικά αλλάξεις γνώμη, Κέι. Να μην χαλάσω για το μέλλον σας. Εμένα δεν με ρωτάει κανένας, έτσι. Δεν είναι τίποτα. Λες, τι πρόβλημα είσαι εσύ. Θα έχεις την Κέιτ να σε φροντίζει. Δεν χαλάει η παρέα, οι ίδιοι μένουν. Δεν μπορώ να καταλάβω ένα πράγμα. Τι έχεις εσύ που δεν το έχω εγώ. Δεν το έχω. Τζούλια, έχεις διαβατήριο. Έχω, είναι στο σπίτι. Ωραία. Πηγαίνοντας προς το αεροδρόμιο, σταματάμε και το παίρνουμε. Τέλεια, έχω ανατριχιάσει ολόκληρη. Καινούρια ζωή. Πολ, σου εύχομαι κάθε επιτυχία. Να προσέξεις τη γυναίκα μου, Και εσύ τη δικιά μου, Έτοιμοι επιτέλους, φεύγουμε. Εδώ είσαι εσύ, μας είπαν ότι έφυγες έξω φρενών. Βεβαίως και βέβαια έξω φρενών, αλλά δεν ήταν καθόλου επαγγελματικό αυτό που έκανα. Άσε που δεν έχω πληρωθεί και την αναμονή. Από ό,τι θυμάμαι ήταν να πετάξω τα κουνιαδάκια στο αεροδρόμιο του Λονδίνου. Τώρα τα κουνιαδάκια μου ξαναμπήκανε στο λιχνάρι του Αλαντίν. Αλαντίν, καινούργια αεροπορική εταιρεία. Ναι, την γατρική της Αλκάιντα. Λοιπόν, να σου πω, εγώ πηγαίνω με το αυτοκίνητο του φίλου μου στο αεροδρόμιο. Εσύ παίρνεις τη σύζυγό μου και την πας σπίτι του. Αλλά βάλετε κι εσείς μαζί μας που πάμε σπίτι σας. Όχι, εγώ πάω μαζί του στη Βαρκελόνη. Άρα... Έλα, σταμάτα να σκέφτεσαι. Θα ξεχάσεις πώς μπαίνει και όπιστα. Εγώ πάω στη Βαρκελόνη. Με τη σύζυγο του φίλου σας. Να ζήσετε εκεί. Ναι. Και η δική σας τώρα θα ζήσει με το φίλο σας στο σπίτι του. Ναι, έλα, πάρε τη βαλίτσα τώρα. Καλά ρε παιδιά, εγώ που ζω, στο Μεσαίωνα. Έλα. Φόρεσέ το επιτέλους το ρημαδοπατό, Κέιτ. Μου κλέψει τα μανίκια. Λοιπόν, εσύ τι κάθεσαι. Πήγαινε στο νεκροδομείο. Περιμένουν οι αστυνομικοί. Γρήγορα, πρέπει να φύγουμε όλοι γρήγορα από αυτό το σπίτι. Να δω ότι δεν θα γίνουν άλλες αλλαγές. Εσύ που βάζεις το νυχτικό σου. Εγώ δεν φοράω νυχτικό. Ουάου! Κάτι μου έρχεται. Θα τρελαθώ με αυτή τη γυναίκα, παιδιά. Θα τρελαθώ. Πάλι την πήρε ο ύπνος. Ωραία. Πολύ ωραία κύριε Πέρση. Είπατε 5 λεπτά μόνο κύριε Πέρση Μπράουν. Εσένα εννοεί πέρσι, πήγαινα μαζί του, άντε μη θυμώσω και ξέρεις. Μπερδεύει. Να πάω. Γιατί να μην πάω. Τι έχει το νεκροτομείο. Ένας χώρος σαν όλους τους άλλους. Να δώσω και τους χαιρετισμούς σας στο πτώμα. Πάμε επιτέλους. Ήρθα να σας πληροφορήσω τα ταξιμετρογράφη, Καλά, αυτή είναι η κυρία Μαρλού. Είναι λίγο άρρωστη. Τι άρρωστη καλή, αυτή είναι πίτα, δεν τη βλέπετε. Δεν πιστεύω να κάνει τίποτα μέσα στο ταξί και από καινούργια καλύματα. Μπράβο πια. Τώρα πάω ή έρχομαι. Γλυκιά μου, έλα, πάμε να φύγουμε. Ξέχασα.
γεννήθηκε ο Πολ. Πού είναι ο χαρτοφυλακάς του? Καλός και γενναιόδωρος πίσω. Εσύ είσαι που δεν ήθελες τα λεφτά, τα βρώμικα. Έλα, Τζούλια, σε παρακαλώ, όχι Δεν τώρα. ξέρω αν σε ενδιαφέρει, αλλά το ταξίμετρογράφει. Λέγεται. Δεν υπάρχει κανένας χαρτοφύλακας εδώ. Εδώ εκεί Μάρλο. Στο Μπέτσουότερ. 42. Φάτσα στο κολυμπητήρι. Έλα, θάλασσα τα έκανες, έλα. Τι έκανες ρε βλάκα! Μόνο τον αριθμό αφημί μου δεν έδωσες. Έδωσε τη διεύθυνσή μας. Γρήγορα. Τζούλια, πάρε τα κλειδιά, βάλε μπρος στο αυτοκίνητο και περίμενε. Εσύ θα πληρωθείς και αυτά που σας χρωστάμε τα υπόλοιπα σας τα στέλνουμε. Έλα εδώ, βοήθα να τις σκόσουμε. Μου χρωστάτε 37,5 λίρες. Σύντομο μπουρμπάρ, Ναι, αλλά εγώ έχω μόνο χαρτονομίσματα τον 100. Θαύμα, γιατί εγώ δεν έχω αρέστα. Να χάσω το αεροπλάνο εξαιτίας σου. Τι έγινε, Πίτερ? Θέλει κανείς ένα μισοφαγωμένο σάντουιτς, τυρί μαρούλι. Εγώ. Αυτός είναι ο δικός σου χαρτοφύλακας. Δεν καταλαβαίνω. Εξηγήστε μου τι συμβαίνει. Ο άντρας σου έφυγε με τον detective Σάντερσον, ο οποίος κρατάει στα χέρια του ένα χαρτοφύλακα που περιέχει 1.102.000 λίρες Αγγλίας. Αυτό έγινε. Πάνω που τα είχα όλα. Χρήματα. Βαρκελόνη. Μπαλί. Καινούρια σύζυγο. Υπάρχει περιθώριο που κάνει τέτοια προσφορά. Τώρα, ξαναρχίσουμε από την αρχή. Και έχουμε και το μεγάλο να μας κυνηγάει. Τώρα εγώ δεν κατάλαβα. Ξεμέθησα. Δηλαδή, τι θα πούμε στο μεγάλο. Πολ, δεν φύγατε. Δεν θα το πιστέψετε τι έγινε. Ο αστυνομικός πάτησε με το αυτοκίνητό του τη γατούλα σας. Το πάτησε χωρίς το παιδί. Καλά τώρα, συμβαίνουν αυτά. Εσύ πήγαινε. Να σου πω, ο detective Σάντερσον πήρε κατά λάθος το χαρτοφύλακα με τα λεφτά. Πού είναι τώρα? Έξω, σκαμπιλιάκο για τη γατούλα σας. Γρήγορα, πάμε να τον ανάξουμε. Ευχάριστα τα νέα. Είναι καλά η γατούλα σας. Ήταν μονάχα λίγο ζαλισμένη. Είδατε πώς αλλάζουν τα πράγματα, Λοιπόν, ας πηγαίνουμε τώρα εμείς, κύριε Πέρση. Έρχομαι. Κύριε Μίστη. Μα καθίστε, γιατί δεν κάθεστε. Ίσως πίναμε εκείνο το τσαγάκι που λέγαμε, να πάρετε και μια ανάσα. Δεν θέλω να πάρω ανάσα. Ούτε το τσάι σας θέλω. Το μόνο που με ενδιαφέρει είναι να κάνω τη δουλειά μου. Να τελειώνω. Μα καθίστε. Το τσάι είναι πολύ καλή ιδέα. Να πάρετε και εκείνη την ανάσα που λέει, για να σας ανακουφίσουμε. Δεν θέλω να ανακουφιστώ. Δεν θέλω να πάρω ανάσα. Εγώ πήρα μια ανάσα. Ακούστε, μπορώ να καταλάβω την τραγωδία σας. Αλλά το μόνο που θέλω αυτή τη στιγμή είναι να πάω με τον κύριο Πέρση στο νεκροτομείο. Να τελειώνω. Και γιατί δεν το λέτε τόση ώρα, καλέ. Τζούλια, πήραμε πίσω τα λεφτά. Πίτερ, σε άμεκτος, μπράβο. Αλλά μην ξεχνάτε, ο μεγάλος έρχεται. Πρέπει να φύγουμε. Γρήγορα. Δεν φτάσατε ακόμα στη Βαρκελόνη. Εμείς μπορούμε να πάρουμε και την γατούλα μας, πειράζει. Εμένα δεν με πειράζει τίποτα πλέον. Πάμε να πάρουμε το φαγάκι της. Ποιο φαγάκι σου λέει. Δεν ακούσατε. Ο μεγάλος έρχεται, έχει τη διεύθυνσή μας, λέμε. Έχει τη διεύθυνσή μας. Πότε έγινε αυτό? Πριν 3 λεπτά και 8 δευτερόλεπτα. Πού λες τέτοια Ναι, ρε, κράτα χρόνο. Ως εδώ και μην παρέκει. Αρκετά παίξατε μαζί μας. Τα παιχνίδια τέλος. Πού είναι η κουνιάδα σας? Τι Γκέιτ εννοεί πέρσι. Ναι, αυτήν την εννοώ. Άστο. Την τρελή αδερφή σας, κύριε. Την παλαβή μεθυσμένη χείρα. Που θα έρθει η ίδια μαζί μας στο νεκροτομείο να αναγνωρίσει το πτώμα, είτε το θέλει είτε όχι. Όχι. Μη μου το χαλάτε. Εγώ θα έρθω μαζί σας. Τρελαίνομαι για πτώματα. Πείτε στην αδερφή σας να έρθει τώρα αμέσως. Και αν δεν έρθει στο αυτοκίνητό μας σε 1 λεπτό, θα τη συλλάβω. Αμάν πια. Ο κύριος Πέρσι θέλει να... Ο κύριος Πέρση είναι ηλίθιος. Όπως και όλοι σας αυτή την οικογένεια. Δεν θα προβάλλω σοβαρές αντιλήψεις. Κακός κι εσύ. Βούλωσετε επιδότη. Άστο. Χάσω από μπροστά μας να μην σε βλέπουμε. Τράβα να βοσκείς τα γελάδια σου. Γελαδάρι. Γελαδάρι.
Έλα, Τόμας, πάμε να φύγουμε. Παπαγιογέναδάκι, τούσου, σουσού. Τα πήρε πάλι. Τώρα ο Σάντερσον θα βρει τα λεφτά. Ο μεγάλος θα βρει εμάς και εμείς θα βρούμε τον βλαμμένο στο νεκροτομείο στη σειρά δίπλα του. Πάμε να φύγουμε πριν φτάσει ο μεγάλος. Να πάμε, αφού δεν έχουμε χρήματα. Θέλετε στο σπίτι μας να μείνετε. Τι έπαθα, τι έπαθα. Ο ταξιτζής σας χτύπησε το υπηρεσιακό μου αμάξι με την όπιστη. Εν συνεχεία το υπηρεσιακό μου αμάξι χτύπησε έναν πεζό που ερχόταν εδώ. Είναι σοβαρά. Ολόκληρο αυτοκίνητο το χτύπησε, κυριέ μου. Δεν θα είναι σοβαρά. Αφήστε με να σας ανακουφίσω. Δεν θέλω να ανακουφιστώ. Έχω καλέσει ασθενοφόρο. Πού είναι το κουτί πρωτοβοήθειας? Μέσα στο μπάνιο. Ελάτε να σας συνοδεύσω, εγώ να σας βοηθήσω. Ελάτε. Πώς αλύζεστε. Πάρα πολύ. Έχετε την καλοσύνη μία από τις δυο σας να πείτε στον ταξιτζή να με φύγει από τον τόπο του εγκλήματος. Ηρεμήστε καλέ. Θα του το πούμε. Και σταματήστε πια αυτές τις αηδίες. Ευχαριστώ. Κρίμα που μας πήρε τα λεφτά αυτός ο detective. Έχουμε φρέσκα νέα. Τα ξαναπήραμε. Μια που έχουμε τα λεφτά, πρωτού έρθει ο μεγάλος. Δεν φεύγουμε όλοι μαζί να πάμε Βαρκελόνη. Άλλαξε. Να μην χαλάσει και η παρέα, Θα έρθω κι εγώ μαζί σας. Δόξα τω Θεώ, λογικεύτηκε πια. Μπράβο, κούκλα μου, μπράβο. Κύριε Μάργο, δεν βρίσκουμε τίποτα. Έρχομαι να σας βοηθήσω. Αχ, παναθεμάσαι κι εσύ. Ορίστε μπροστά σας. Ευχαριστώ, τα βρήκα. Θα σας πω, κύριε Μάργο. Έσχος. Αηδία. Εγώ σε αντίθεση με σένα προτιμώ τα άσπρα, τα πλάτη σου πια. Ενώ εσύ, από ό,τι θυμάμαι, τα μαύρα τα δαντελένια. Γιατί? Φυσικά, αφού έχουμε βαρύ πένθος. Σόδομα κι εγώ μου έννοια σας και έχω καταλάβει τι οικογένεια είσαστε. Καλησπέρα πέρα για πέρα. Ώστε καταλάβατε τι οικογένεια είμαστε. Εδώ απ' έξω όμως από ό,τι είδα, χτυπήσατε με το αυτοκίνητό σας ένα πεζό. Και είναι χάλια. Δεν έφταιγα εγώ. Όλοι τα ίδια λέτε. Και ποιος έφταιγε, ο πεζός? Να καλέσω ασθενοφόρο. Έχω καλέσει, κυρία μου. Και απορώ που κανείς δεν με βοηθάει εδώ μέσα. Πάω έξω να δω. Ντροπή, ντροπή. Πάμε να φύγουμε γρήγορα, πρωτού έρθει ο μεγάλος. Δεν σας το είπα. Ο μεγάλος εκεί ήδη. Και πού είναι τώρα? Έξω στο πεζοδρόμιο. Σάπλα, τέζα, χάλια. Αυτός είναι τέο χτυπημένος. Ο πεζός. Τι έκανε, λέει? Οι αστυνομικοί είχαν την καλοσύνη να χτυπήσουν με το αυτοκίνητό του στο μεγάλο. Και πού ξέρουμε ότι αυτός είναι ο μεγάλος? Γιατί μέσα στην παραζάλη του μουρμούριζε χαρτοφίκουλα, χασουφίκουλα, σκοτώσου. Είναι επικίνδυνος, πολύ επικίνδυνος. Όχι τώρα, στην κατάσταση που βρίσκεται. Εξαθρωμένο χέρι, βγαλμένο αγώνι, σπασμένο πόδι. Α, μπράβο. Καλά, τόσο πολύ το χτύπησε σταματημένο αυτοκίνητο. Από το αυτοκίνητο το πολύ να έπαθε μια ελαφριά διάσηση. Όλα τα υπόλοιπα τα έκανα εγώ όταν κατάλαβα ποιος ήταν. Αχ, μπράβο σας κύριε, συγχαρητήρια. Μπράβο, detective. Αυτό αξίζει 5.000 λίρες. Όπα, περίμενε. Από το να είμαστε συνέχεια στο πάρε δώσε δεν μου κόβεις καλύτερα ένα μισθό. Ανόητο αγόρι. Σου χρειάζεται προστασία, bodyguard. Πάμε μαζί σου στη Βαρκελόνη. Ένα σώρο παλιά άνθρωποι κυκλοφορούν εκεί πέρα. Δεν έχει κι άδικο. Συγγνώμη. Εσείς δεν είσαστε ενεργή αστυνομικός. Τι θα πει ο διοικητής σας? Θα χαρεί πολύ να με δει.
Το έχει σκάσει εδώ και 3 μήνες κι αυτό στη Βαρκελόνη. Προσλαμβάνεσαι. Έχεις διαβατήριο? Είσαι ανόητος, 14 έχω. Δεν σας το είπα, εγώ πρέπει να φύγω από μπροστά. Πρέπει να πάρω το χαρτοφύλακα που κρατούσε ο μεγάλος. Όχι κι άλλο χαρτοφύλακα. Δεν χρειαζόμαστε άλλο. Μας φτάνει ένας. Σε αυτό το χαρτοφύλακα μέσα είναι το πράγμα. Το εμπόρευμα που θα έδινε για να πάρει το χρήμα. Το 1.102.000 λίρες Αγγλίας. Που σημαίνει πως φτάνουμε Βαρκελόνη έχοντας και το χρήμα και το εμπόρευμα. Τότε πάμε να φύγουμε. Χωράμε όλοι στο αυτοκίνητό μας. Πάμε, δε! Πριν φύγουμε, να συστηθούμε κιόλας. Εγώ είμαι ο Πολ Κλάρενς. Από εδώ η γυναίκα μου, Τζούλια. Ben Fox χάρηκα. Και από ό,τι κατάλαβα, εσείς είσαστε οι Κέιτ και Πίτερ Μάρλο, σωστά? Σωστά. Μια στιγμή έξω γίνεται της τρελής. Οι αστυνομικοί έχουν γίνει νοκάου. Τους χτύπησε ο τραυματίας με ένα χαρτοφύλακα, Ταν κάτω ξέρεις και τους δύο. Από ό,τι ψηλιάζομαι, αυτός ο χαρτοφύλακας κάτι ύποπτο πρέπει μέσα. Και από πού το κατάλαβες εσύ, ρε Σαΐνη? Καλά τώρα. Με τόσα που είδε κάποιος εδώ μέσα, σου γυρίζει το ρωνά του κόκκου. Πολλά στο άψο σβήσει. Και πού είναι τώρα ο δολοφόνος? Θα σου πω κάτι να γεράσεις. Σέρνοντας πάει να βρει το νούμερο 42. Και το 42 ήταν μπροστά του. Όχι, όχι, μην ταράσετε. Θα φύγουμε προσεκτικά από την πίσω πόρτα. Δεν έπιασα το ρήμα. Θα φύγουμε, Λεωδόρδο, και εγώ μαζί στη Βαρκελόνη. Μα έχω προσλάβει προσωπικό ασφαλεία. Καλά, τώρα τα προλάβετε και κυπουρό και οδηγό και αυτό τα πάντα όλα σε μένα. Είμαστε 7, δεν χωράμε στο αυτοκίνητο. Στο ταξί μου χωράνε και 8 και δεν βγάλουν και στήρια σαν γκρου. Γιατί καθυστερούμε, πάμε να φύγουμε. Μέχρι να φτάσουμε στη Βαρκελόνη, ξέρεις θα γίνει. Θα προσλάβεις μπάτλε, μαγείρισα. Μαγείρισα! Έχω μία αδερφή χωρισμένη. Κλείσαμε, κλείσαμε. Οι θέσεις είναι κατηλημένες. Η κατάσταση είναι ζώρικη. Πάμε να φύγουμε πριν έρθει ο μεγάλος. Πάμε να φύγουμε γρήγορα. Από εδώ. Ποιος είναι? Ο χαρτοφύλακας. Άμα όχι, σκοτώσει όλοι εδώ. Παν, λεφτά δικά μου. Χαρτοφύλακας. Σιγά, σιγά. Κάτω το όπλο. Γρήγορα, χαρτοφύλακας. Ο χαρτοφύκουλας. Είναι τραυματισμένος. Κρατάει όπλο και με σημαδεύει. Ζητάει τα λεφτά του. Όλοι σκοτώσει. Εδώ, λεφτά δικά μου. Τζούλια, ο κύριος μέσα ζητάει το χαρτοφύλακα με τα λεφτά. Πάμε να του το δώσουμε. Άντε καλέ, δεν είσαι καλά που θα το δώσουμε. Αφήστε τον σε μένα. Και για να είμαστε σίγουρες, του ρίξε μερικές έξτρα, γιατί μόνο μία με το χαρτοφύλακα, τι να σου κάνει. Έτσι το καθαρίσαμε. Ποιος είναι πάλι? Πού είναι αυτός που με χτύπησε? Στην κουζίνα. Έλατε, από εδώ. Από εδώ. Να το, εκεί. Α, νάτος. Α, τι στο διάβολο έπαθε. Εμείς το χτυπήσαμε με το χαρτοφύλακα και με μερικές φαλιάρες. Αλλά μόνος του πυροβόλησε το πόδι του. Δεν φταίμε εμείς. Ποιος είναι αυτός? Κανένας καινούριος συγγενής? Στον πάλι το ασθενοφόρο να ησυχάσουν. Δεν αντέχω άλλο. Θα πω όλη την αλήθεια. Καλώς! Καθίστε όλοι κάτω. Εσύ, όρθιος. Και τώρα, ρίχτα. Η ομίχλη έπεφτε αργά και βασανιστικά στο σταθμό. Σήμερα, νωρίς το απογευματάκι, όταν ένας βλαμμένος, μα εντελώς βλαμμένος, πήρε κατά λάθος το δικό μου χαρτοφύλακα που είναι αυτός εκεί και στη θέση του άφησε αυτόν. Το χτίνος που τον σκότωσε είναι εξαπλωμένο μέσα στην κουζίνα. Αυτός ο χαρτοφύλακας έχει το εμπόρευμα για το οποίο έγινε όλο αυτό το κακό. Τώρα, η ωραία κυρία από εδώ δεν είναι η Αδελαΐδα από το Σίδνεϊ, αλλά η καλή μας φίλη, κυρία Κλάρενς.
Και εκεί ο άντρας της, ο Πολ Κλάρετς, ο οποίος δεν είναι Αυστραλός για να δάνεισε, ίσως καταλάβατε. Τώρα, ο κύριος από εδώ δεν είναι ο Άρτσι, το μικρό μου αδελφάκι, ούτε εμπορικός αντιπρόσωπος, αλλά, τέλος πάντων, ο φίλος Μπεν Φόξ. Και ο κύριος από εδώ με την κοτσίδα, ο Κοτσιδάκιας, είναι ο Τζίμι Γκάς, ο ταξιτζής. Τέλος, εγώ δεν είμαι ο Φρέντι Μάρλοου, ο μεγάλος αδελφός του Πίτερ, αλλά ο ίδιος ο Πίτερ Μάρλοου. Και ρωτά την κυρία από εδώ, δεν είναι η νύφη μου, αλλά η σύζυγός μου, Κέιτ Μάρλοου. Αυτά. Όχι και αυτά. Είμαι και εγώ εδώ. Marjorie West, ταντά της Κέιτ. Νομίζω ότι κάτι δεν έχω καταλάβει. Μήπως μπορείτε να τα επαναλάβετε. Ναι, βεβαίως. Η ομίχλη έπεφτε αργά και βασανιστικά στο σταθμό. Περιμένετε να δούμε τι έχει αυτός ο χαρτοφύλακας. Κοκαίνη. Καθαρή κοκαίνη. Κύριε Μάρλο, θα λάβετε μεγάλη αμοιβή για αυτό σας το κατόφλι. Περίπου 1.250 λίρες. Κάτι ψηλά δηλαδή. Είμαστε ευτυχείς που σας γνωρίσαμε. Είσαστε κάψιμα για την κοινωνία. Άστο. Τελικά. Ελπίζω να μπορέσουμε να πιούμε κάποτε αυτό το τσάι. Χαίρετε. Χαίρετε. Είστε και ο χαρτοφύλακας. Χαίρετε. Χαίρετε. Μάλιστα. Και τώρα ξαναγυρίζουμε στην αρχή. Αχ, και έκανα τόσα όνειρα. Και δεν πας να σερβίρεις εκείνο το κοτόπουλο που έψινες για τα γενέθλιά μου, Ωραία, αγάπη μου. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά. Έτοιμοι επιτέλους, φεύγουμε για Βαρκελόνη. Αυτό μας τη λέει, ρε παιδιά. Πώς θα φύγουμε, ρε Τζίμι, αφού δεν έχουμε λεφτά, είμαστε ταπεί. Δεν μ' αφήνετε να ολοκληρώσω. Όση ώρα κερδίζουν τα λαβέρι, μετέφερα τα χρήματα από το χαρτοφύλακα σε αυτή εδώ την παλίτσα. Αφού τα κερδίσουν τον υγρότα μας, ρε παιδιά, και αφού κανείς δεν τα ψάχνει. Μπράβο, λεβέντη μου. Μα Κι αν είσαι ελεύθερος. Ενδιαφέρομαι. Παιδιά, μυρίζει, το έκαψα το κοτόπουλο. Δεν πειράζει, αγάπη μου. Θα φάμε ψάρια και αστακούς στο μπαλί. Αλλά μέχρι τότε, γλέντι στη Βαρκελόνη! Νομίζω ότι έφτασε η ώρα να πιούμε στην επιτυχία μας. Στην Με έπληξε. Γεια σας.
σιγά. Εμείς είναι διάμεση. Ευχαριστώ.